Λοιπόν, φαντάζομαι ότι είμαστε εντάξει, μπορούμε να αρχίσουμε. Λοιπόν, η ώρα ήδη είναι 7 και 10 περίπου. Έχουμε προφανώς καθυστερήσει κατά ένα δεκάλεπτο. Σας παρακαλώ όλους και όλες κάντε mute τα μικρόφωνά σας. Μπορώ να το κάνω βέβαια και εγώ mute, αλλά δεν είναι το πρέπον. Λοιπόν, θα ξεκινήσω μια εισαγωγή εγώ και μετά συνεχίζει η Αυγή. Θα παρουσιάσουμε άλλο το βίντεο της Αυγής. Εγώ θα ήθελα να κάνω μια σύντομη αναφορά, όπως λέει και ο τίτλος της ομιλίας μου, στο Ίδρυμα, στο Φως και βέβαια και στην πόνια γυναίκα. Λοιπόν, θα προτιμούσα θα είμαι σύντομος, γιατί αν και έχω αρκετά πράγματα να πω, θα προσπαθήσω να είμαι πολύ σύντομος, περιεκτικός, ώστε να μην τραβήξει πάρα πολύ το πρόγραμμα. Λοιπόν, αν υπάρχει κάποιο σχόλιο, όχι την ώρα που μιλάω αργότερα, κάντε μου chat και θα μπορέσω. Θα αρχίσουμε το Ίδρυμα Παναγία Σουμελά, ώστε και όσοι παρακολουθούν αυτή την εκδήλωση να έχουν μια σφαιρική ενημέρωση για το τι ουσιαστικά είναι το Ίδρυμα Παναγία Σουμελά. Θα πρέπει να πω ότι η Παναγία Σουμελά ιδρύθηκε εδώ και 40 χρόνια περίπου. Έχουμε ήδη αποκτήσει δική μας ποντιακή γη στο Νέο Κόσμο, έτσι την αποκαλούμε, ποντιακή γη στο Νέο Κόσμο, όπου στεριώσαμε το ιερό προσκυνητάρι της Μεγαλόχαρης, αναβιώνουμε το περισπούδαστο πατροπαράδειο ιερό προσκύνημα της Παναγίας Σουμελά και διατηρούμε με τον τρόπο μας τον πολιτισμό και την λαογραφία μας. Η Παναγία Σουμελά, θα το ξέρετε ήδη, έχει πέσει σε πολλές τρικυμίες, ας το πω έτσι, αλλά παρόλα αυτά καταφέραμε και όχι μόνο ορθοποδήσαμε, αλλά ουσιαστικά πετύχαμε και εν μέρει το στόχο μας. Κάποιες φορές σε μια ομιλία μου είχα αναφέρει την Παναγία Σουμελά σαν την Αργό, όπως η Αργό του Ιάσον είχε ξεκινήσει πριν 3.000 χρόνια. Έτσι και η δική μας η Αργό, η Παναγία Σουμελά στην Αμερική, ξεκίνησε πριν 40 χρόνια και κουβαλάει στα μπάρια της, επαναλαμβάνω, 3.000 χρόνια ελληνικού πολιτισμού, κουβαλάει στο κατάστρωμά της 2.000 χρόνια ορθοδοξίας, της Ρωμιοσύνης του Πόντου. Έχουμε, και αυτό πρέπει να το πιστεύουμε, τη Μονιέρη, τη Μεγαλόχαρη, την Παναγία Σουμελά. Πρέπει να έχουμε ρότα ορθόδοξη χριστιανική και βέβαια η πηξίδα μας θα πρέπει να είναι πάντα προς το ανώτερο, προς το Θείο, γιατί αυτός είναι ο σκοπός του Ιδρύματος της Παναγίας Σουμελά. Από εκεί πέρα, βέβαια, όλοι γνωρίζουμε ότι η Παναγία Σουμελά μπορεί να στέρεψε πλέον από Αγίους και από ήρωες, μια και δεν κατοικούμε σε κέντρο. Μπορεί οι πόντοι, οι περίφημοι τραντέλληνες, να ξεριζώθηκαν στις πατρογονικές αιστείες τους. Μπορεί πλέον να αναπολούμε και να νοσταλγούμε την αλυσμόνητη, μα όχι χαμένη πατρίδα μας στον Πόντο. Αλλά από εκεί και πέρα, ο στόχος μας δεν ξεθόριασε, ο στόχος μας δεν χάθηκε και το γονίδιο βέβαια δεν έχει σβήσει όπως θα θέλανε οι αντίπαλοι μας, οι εχθροί μας. Έτσι, έχουμε ριζώσει πλέον εδώ και στην Αμερική και όπου ριζώσαμε, ξαναβλαστήσαμε και βοδιάσαμε τον κόσμο με το εξαίσιο και σπάνιο άρωμα της Ρωμιοσύνης του Πόντου. Η Παναγία Σουμελά, από ό,τι γνωρίζετε, ιδρύθηκε το 386 μετά Χριστό, είναι από τις πρώτες ιστορικές μονές. Εκείνη την εποχή δεν υπήρχε ούτε καν η διαίρεση, το χάσμα, το σχίσμα, για να είμαι πιο σωστός, μεταξύ διαφόρων ορθοδόξων εκκλησιών, οπότε εκείνη τη στιγμή ήταν πανχριστιανικό μνημείο. Εδώ στην Αμερική τι προβλέπουμε, ποιο είναι το όραμά μας. Το όραμά μας εδώ και 40 χρόνια είναι ότι ο οικοχώρος της Παναγίας Σουμελά να είναι χώρος προσευχής και προσκυνήματος, αυτός είναι ο πρωταρχικός μας στόχος. Θέλουμε να είναι χώρος συνάντησης και ψυχαγωγίας. Θέλουμε να είναι χώρος μνήμης και περισυλλογής. Θέλουμε να είναι χώρος αυτογνωσίας και διαπαιδαγώγησης. Θέλουμε να είναι χώρος δημιουργίας και προσφοράς. Και βέβαια θέλουμε να αποτελέσει μια κυβωτό ορθοδοξίας και ελληνισμού. Λειτουργούμε σαν ένα ιδιαίτερο εθνικό, θρησκευτικό και πνευματικό κέντρο, ως ένα παλάδιο της ποντιακής Ρωμιοσύνης, όπως είχε γράψει ο Παναγιώτος Πατριάρχης μας, Οικουμενικός μας Πατριάρχης, χρησιμοποιεί τον όρο παλάδιο της ποντιακής Ρωμιοσύνης και θέλουμε βέβαια το Ίδρυμα εδώ να πλάσουμε για τα παιδιά μας κυρίως τη γειτονιά του Νέου Πόντου. Οπότε θέλουμε στον οικοχώρο, την ποντιακή γη του Νέου Κόσμου, τα παιδιά μας, οι μελλοντικές γενναίες, να δημιουργήσουν τη δικιά τους γειτονιά, τη γειτονιά του Νέου Πόντου. Και αυτό βέβαια το επαναλαμβάνουμε πολλές φορές, ότι δεν είναι ένα όνειρο που θα σβήσει με το χάραμα, είναι ένα όραμα που γίνεται με πρόγραμμα και υλοποιείται. Από εκεί και πέρα γνωρίζετε ότι η οικία Μητρόπολη μας, η Μητρόπολη της Νέας Ιερσέης, είναι στο πλευρό μας, εκτιμά το έργο μας. Ο ίδιος ο Σεβαντιώτος Μητροπολίτης Νέας Ιερσέης, ο κ. Ευάγγελος, στέκεται δίπλα μας και αυτό είναι στα θετικά.
και βέβαια πρέπει να τονίσουμε ότι μας στηρίζει με την αγάπη του και αυτό πρέπει να το τονίζουμε και να το εμπεδώσουμε. Από εδώ και πέρα θα πρέπει αυτόν τον χώρο που έχουμε πάνω και σε λίγες μέρες, Θεού θέλοντος, θα διπλασιαστεί ο χώρος, θα πάρουμε και διπλανό οικόπεδο. Θέλουμε αυτός ο χώρος, τέλος πάντων, να αποτελέσει προορισμό για κοινότητες, για ομάδες, για συλλόγους, να πηγαίνουν εκεί πέρα να δημιουργούν προσκυνήματα κατά κύριο λόγο, αλλά και εκδρομές στη συνέχεια. Και θέλουμε βέβαια να είμαστε παρόντες εκεί και εμείς οι ίδιοι. Αυτά μια σύντομη εισαγωγή για το Ιερό Ίδρυμα Παναγίας Σουμελά. Στο τέλος θα σας δείξω και μερικές φωτογραφίες. Θα μπορούσα να το κάνω και τώρα, δεν θέλω να μπλοκάρω την οθόνη. Από εκεί πέρα θέλω να περάσω στο φως, το οποίο είναι το νέο δημιούργημά μας στην Παναγία Σουμελά. Και το φως, από ό,τι γνωρίζετε, είναι τα αρχικά από το Pontian Hellenic Outreach and Support Council, που σημαίνει ουσιαστικά ότι είναι ένα συμβούλιο για την προσέγγιση, προβολή και στήριξη του Ιερού Ιδρύματος Παναγίας Σουμελά και του ποντιακού ελληνισμού γενικότερα. Σε τι αποσκοπεί? Αποσκοπεί ουσιαστικά να προβάλλει το έργο του Ιερού Ιδρύματος και να υλοποιήσει το θρησκευτικό, φιλανθρωπικό, εκπαιδευτικό και επιστημονικό έργο του Ιερού Ιδρύματος. Πώς θα το πετύχει αυτό? Το γνωρίζετε μέσα από εκδηλώσεις, τα οποία τα έχουμε συζητήσει και υπάρχουν αυτά σε γραπτό κείμενο για όποιον ενδιαφέρεται. Γι' αυτό και ο στόχος του ΦΟΣ είναι να δημιουργεί κοινωνικές εκδηλώσεις δικτύωσης, δημοσίων σχέσεων, αναγνώρισης όπως η σημερινή, εκπαιδευτικές εκδηλώσεις για να προβάλλουν τον πολιτισμό, την ιστορία, τη λαογραφία του ποντιακού ελληνισμού και της Ορθοδοξίας και βέβαια και επιστημονικές εκδηλώσεις. Περνάω στο τρίτο μέρος, που είναι η πόντια γυναίκα, αυτό που ουσιαστικά που κίνησε αυτή την εκδήλωση. Βέβαια γνωρίζετε, η γιορτή της γυναίκας ήταν τον Μάρτιο, αλλά η εκδήλωση τότε ακυρώθηκε, αναβλήθηκε μάλλον, λόγω του κοροναϊού. Οπότε τώρα τιμούμε τις γυναίκες, αν και το έχω πει πολλές φορές, δεν χρειάζεται μία μέρα για να το κάνουμε αυτό. Η γιορτή της γυναίκας θα πρέπει να είναι καθημερινή, γιατί είναι η ίδια μας η ύπαρξη και δεν μπορούμε μόνο να το κάνουμε μια φορά το χρόνο. Αλλά από εκεί και πέρα πρέπει να πούμε ότι τιμώντας την πόντια γυναίκα, δεν εξαιρούμε τις άλλες γυναίκες, δεν έχουμε κάποια διάθεση για διάκριση. Απλά εξάρουμε τη γυναίκα που επέζησε μιας γενοκτονίας, την οποία τη λέμε γυναικοκτονία, και ήταν μια ηθελημένη προσπάθεια των Τούρκων εκείνη την εποχή να σκοτώσουν τις γυναίκες για να μην υπάρχει αναπαραγωγή, να σκοτώσουν όλους τους διανοούμενους για να μην υπάρχει πνεύμα συνέχισης. Ήταν πολύ στοχευμένη η γενοκτονία τους, αλλά η γυναίκα στον Πόντο, το γνωρίζουν πολύ καλά, δεν τα παράτησε, δεν πρόδωσε την πίστη της, αρματώθηκε, ακόμη ανέβηκε και στα βουνά για να διαφυλάξει αξίες και ιδανικά, για να διαφυλάξει την ελευθερία της, την αξιοπρέπειά της και ουσιαστικά να διαφυλάξει την ίδια την οικογένειά της. Γι' αυτό είναι μια ιδιαίτερη ημέρα για την πόντια γυναίκα και μαζί με την πόντια γυναίκα βέβαια συμπεριλαμβάνουμε και τη Θρακιώτισσα και τη Μικρασιάτισσα, γιατί όλες αυτές υπέστησαν τα ίδια δεινά. Από εκεί και πέρα επαναλαμβάνουμε ότι η πόντια γυναίκα, όπως και άλλες προσφυγοπούλες, βρέθηκαν στην Ελλάδα, επιβίωσαν τις γενοκτονίες, επιβίωσαν τις κακοκαιρίες που είχαν στην Ελλάδα, βρέθηκαν εμπλεγμένοι στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, μετά ήταν γνωρίζει το εμφύλιος και με όλα αυτά κατάφερανε και προχωρήσαμε. Οπότε, βάζω μια παράγραφο ακόμα, μια πρόταση για την πόντια γυναίκα για να κλείσω και το θέμα. Είναι ουσιαστικά τιμάμε όλες τις γυναίκες, πόντιες και μη, Ελληνίδες και μη, αλλά στεκόμαστε ευλαβικά στη μνήμη αυτών των γυναικών που υπέστησαν όλα αυτά τα δεινά της γενοκτονίας και της γυναικοκτονίας. Και τέλος, σήμερα είναι 13 Ιουνίου, που περνάει αυτή η μέρα για πολλούς σαν μια καθημερινή ημέρα, αλλά θα πρέπει να πω ότι σήμερα έχουμε άλλη μια επέτειο, μια τραγική επέτειο, και είναι ουσιαστικά η έναρξη των σταλινικών διωγμών κατά του ποντιακού ελληνισμού. Εδώ πρέπει να πω ότι δεν θέλω να κάνουμε κάποια πολιτική κουβέντα, ιδεοπολιτική κουβέντα, έτσι δεν μακριά από μας αυτό. Απλά λέω ότι το τέταρτο παγκόσμιο συνέδριο του ποντιακού ελληνισμού έχει ορίσει ομόφωνα τη σημερινή ημέρα ως ημέρα μνήμης των σταλινικών εκτοπίσεων, όταν το 1936 τότε άρχισε, με το πρόσχημα των αναχωρήσεων, έστελναν τον ποντιακό ελληνισμό κυρίως στα βάθη της Μικράς Ασίας, διότι ήταν ενάντια στα σχέδιά τους. Λοιπόν, αυτό για να επαναλάβω δεν έχει κανένα ιδεοπολιτικό χαρακτήρα, το επαναλαμβάνω αυτό, αρκεί να σας πω ότι η κυρία Ηλιάνα Κανέλη, η οποία είναι βουλευτής του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος, παραδέχτηκε, την τόλμη να παραδεχτεί και να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους και όχι με προσχήματα διπλωματικά. Όταν μιλάμε για γενοκτονία των ποντίων, να αρχίσουμε
να τη φτάνουμε και στην γενοκτονία που έχει γίνει σε άλλες περιοχές όπως την πρώην Σοβιετική Ένωση. Αυτά είναι λόγια της Λιάννας Κανέλη, που είναι βουλευτής του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδος. Οπότε, μια τελευταία παράγραφο από τη μεριά μου, να πω ότι ουσιαστικά για τη Ρωμιοσύνη κάθε μέρα είναι μέρα τραγική, αλλά και ένδοξη συνάμα. Δεν ξεχνάμε, δεν ζητάμε εκδίκηση, απλά την αλήθεια αναζητούμε και το δίκαιο να λάμψει για να ζουν όλοι οι λαοί ειρηνικά και μονιασμένοι. Ας είναι αιωνία η μνήμη όλων των θυμάτων και από εκεί και πέρα είμαι σίγουρος ότι η εκδήλωση σημερινή θα έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον παρά τα όποια τεχνικά προβλήματα. Οπότε συνεχίζουμε με το δεύτερο μέρος που είναι η παρουσίαση της Μαρίας Ατματζίδου. Live on Facebook πηγαίνω. Λοιπόν, θα δείξω άλλη μια φορά το πρόγραμμα, ώστε να φαίνεται να το δουν όλοι το πρόγραμμα, μια και δεν είχαν την ευκαιρία να το δουν όταν έπρεπε. Επιβεβαιώστε πάλι ότι βλέπετε το πρόγραμμα για να είμαστε δεύτερο μέρος. Λοιπόν, θα δείξω άλλη μια φορά το πρόγραμμα, ώστε να φαίνεται να το δουν όλοι το πρόγραμμα, μια και δεν είχαν την ευκαιρία να το δουν όταν έπρεπε. Όλοι είμαστε εντάξει, φαίνεται το πρόγραμμα. Λοιπόν, τότε συνεχίζω με την ομιλία της Αυγής Μαρίας Ατματζίδου. Ο ρόλος της γυναίκας στον Πόντο. Η ταυτότητα και οι αξίες κάθε πολιτισμού φανερώνονται από τη λαογραφία και από τις αντιλήψεις του. Πράγματι, για να κατανοήσουμε την κάθε φυλή, τον εκάστοτε πολιτισμό στις ακριβείς του διαστάσεις, δεν έχουμε παρά να μελετήσουμε τη φυσιογνωμία του έτσι όπως την εκφράζει η λαϊκή μούσα που ο ίδιος δημιούργησε. Γι' αυτό λοιπόν αξίζει να σταθούμε στην μορφή της πόντιας γυναίκας, όπως αυτή εκφράστηκε λαογραφικά, αλλά και όπως παρουσιάστηκε στην ιστορική της διαδρομή. Αξιοσημείωτο είναι πάντως το γεγονός πως, αν και έζησε σε εδροκρατούμενες εποχές και κάτω από αναχρονιστικές αντιλήψεις, η πόντια γυναίκα διακρίθηκε για τον δυναμισμό και την αποφασιστικότητά της. Εξετάζοντας την παρουσία της όπως αυτή αποτυπώνεται λαογραφικά, διαπιστώνουμε πως η γυναίκα είναι αυτή που θυσιάζεται στο παραδοσιακό ποντιακό τραγούδι τη τρίχα στο γιοφύρι, που αποτελεί την ποντιακή παραλλαγή του γεφυριού της Άρτας. Όταν καταλαβαίνει την μοίρα που την περιμένει, λέει πως δεν λυπάται τα κάλλη ή τα νιάτα της, παρά μονάχα λυπάται το παιδί της που έχει αφήσει να κοιμάται. Η μορφή της μάνας είναι αυτή που αναδεικνύεται άλλωστε στο ακριτικό τραγούδι για τους Τραντέλενες, καθώς η λαϊκή μούσα μακαρίζει τη μητέρα που γεννά τον Τραντέλενα. Τραντέλενας, ο 30 φορές Έλληνας, ο οποίος είναι ταγμένος στον πόλεμο για την ελευθερία. Η μητέρα που στέλνει το γιο της στον πόλεμο για την ελευθερία μας θυμίζει έντονα τη Σπαρτιάτισσα μητέρα που παραδίδει στο γιο της την ασπίδα λέγοντάς του «Ητάνη επιτάς». Ο σύζυγος παρουσιάζεται ατρόμητη και πιστή. Στο παραδοσιακό τραγούδι του Γιάννη του Μονόγεννε πηγαίνει αγέροχα και άφοβα να παλέψει το δράκο που απειλεί να κατασπαράξει το Γιάννη. Το θάρρος της θαυμάζει και ο ίδιος ο δράκος, ο οποίος τη ζητά να θεωρεί τον Γιάννη αδελφό του και αυτήν ύφη του. Η ιδιότητα της πιστής συζύγου εξυμνείται και στο δημοτικό τραγούδι του Μάραντου. Παρόλη την εχθρική αντιμετώπιση των πεθερικών που τη διώχνουν από το σπίτι όταν ο Μάραντος φεύγει στον πόλεμο, εκείνη μένει πιστή σε εκείνον και όταν τον συναντά 7 χρόνια μετά, χωρίς να τον αναγνωρίζει, δηλώνει πως θα περιμένει τον σύζυγό της και αν εκείνος δεν επιστρέψει, τότε θα καλογερέψει. Η γυναικεία παρουσία, όπως αποδόθηκε μέσα στη λαογραφία, εκφράστηκε και ιστορικά. Η αγάπη για την ελευθερία και η θυσία αντί του εξευτελισμού διατρανώθηκε με την αυτοκτονία των 30 νέων κοριτσιών στο κάστρο του Κις Καλεσί, κάστρο της Κοπέλας στην περιοχή της Πάφρας του Δυτικού Πόντου. Το 1680 ο στιγερός Ντερέμπεϊς Χασάν Αλίμπεϊς είχε βαλθεί να φανίσει όλους τους χριστιανούς κατοίκους που είχε στην περιοχή της δικαιοδοσίας του. Για να καταφέρουν να γλιτώσουν, πολυκάτοικοι των γύρω χωριών κλείστηκαν στο κάστρο, ελπίζοντας πως οι Τούρκοι θα εγκαταλείψουν την πολιορκία μετά από κάποιες μέρες. Ωστόσο, οι Τούρκοι συνέχισαν την πολιορκία και έτσι, έπειτα από 48 ημέρες, άλλοι πέθαναν από την πείνα, άλλοι έχασαν τα λογικά τους, ενώ 30 κοπέλες προτίμησαν να πέσουν από το κάστρο στα κοφτερά βράχια της όχθης του ποταμού Άλλη και να σκοτωθούν παρά να πιαστούν εχμάλωτοι των Τούρκων. Οι Παφραίοι
Για να τιμήσουν τη θυσία των κοριτσιών από τότε, χορεύουν το χορό Θανατή Λάγκεμαν, το πείδημα του θανάτου, και αναπαραστάσεις της αυτοκτονίας των κοριτσιών έγιναν πολλές φορές από τα παθεναγωγεία της Πάφρας. Παρόμοιες πράξεις αυτοθυσίας είχαμε κατά τα χρόνια της γενοκτονίας στο Σιμικλή της Χαλδίας και στην Κουνάκα της Ματσούκας, όπου 26 γυναίκες έπεσαν στον Πρίτανη ποταμό και πνίγηκαν για να αποφύγουν την ατίμωσή τους από τους Τούρκους. Κατά τα χρόνια της γενοκτονίας, η πόντια γυναίκα υπήρξε η πιο τραγική μορφή της εκδικητικής μανίας των Τούρκων. Αυτό δεν οφειλόταν μόνο στη βιολογική της αδυναμία, αλλά κυρίως στο γεγονός πως αυτή εξασφαλίζει τη βιολογική συνέχεια του λαού. Στόχος των Τούρκων ήταν να σκοτώσουν, να ατιμάσουν και να εξευτελίσουν τη γυναικεία ύπαρξη και δεν δίστασαν να το κάνουν ακόμη και μέσα στις ιερές μονές. Στα πρακτικά της ΓΑΜΑ Εθνοσυνέλευσης στην Αθήνα, Απρίλιος 1921, διαβάζουμε: 5 πτώματα Ελλήνων εν αποσυνθέσει, έκει το άταφα εν το προαυλίο της Μονής. 5 δε έτερα εν το εσωτερικό της Μονής, εντός δε δωματίων, έκει το γυμνών και αποκεφαλισμένων, με πληγή επί του στήθους διεξυφολόγης, το πτώμα της 20ετούς νεανίδους Κυριακής. Οι στάση μαρτυρούσαν την επ' αυτής διαπραχθής ανατίμωση. Στον Δυτικό Πόντο, που για να προστατευτούν οι πόντιοι κατέφευγαν στα βουνά και κρύβονταν σε σπηλιές, πολλές γυναίκες οι οποίες έχασαν τους άντρες και τα παιδιά τους, ζώστηκαν τα άρματα και πολέμησαν τους Τούρκους με απαράμιλη γενναιότητα. Εφόσον είχαν μικρά παιδιά, πολεμούσαν με αυτά δεμένα στην πλάτη τους. Αξίζει να σημειωθεί πως φορούσαν και αυτές την αντρική πολεμική φορεσιά και οι Τούρκοι δεν ήξεραν αν πολεμούν με άντρες ή γυναίκες. Από τις πιο γνωστές μορφές του ποντιακού αντάρτικου ήταν η αντάρτισσα Πελαγία Οξούζογλου, η Αναστασία Ανθοπούλου, η Βασιλική Δεδέογλου και πολλές άλλες, τις οποίες έχει καταγράψει ο συγγραφέας Γεώργιος Αντωνιάδης στο βιβλίο του «Γυναίκες Καπετάνισσες στο Αντάρτικο του Πόντου». Ήταν η μάνα, η νοικοκυρά, ο άνθρωπος για όλες τις βαριές εργασίες. Σαφής είναι η διάκριση μεταξύ της γυναίκας του αστικού πόντου και αυτής της υπαίθρου. Στον μη αστικό πόντο, η γυναίκα, ενώ είχε χρεωμένη την εύρυθμη λειτουργία τόσο της οικογένειάς της όσο και των αγροτικών σχολείων, δεν είχε απολύτως κανένα δικαίωμα. Η γυναίκα της υπαίθρου. Η κοινωνική θέση της γυναίκας στον πόντο ήταν σαφώς υποβαθμισμένη. Δεν αμοιβόταν, δεν συμμετείχε στα κοινά, δεν είχε καν δικαίωμα επιλογής τρόπου ζωής. Η γυναίκα ήταν το παραπάνω εργατικό χέρι που είχε ανάγκη η αγροτική οικογένεια. Το σύντροφό της τον διάλεγαν και της τον επέβαλαν από μικρή μάλιστα ηλικία. Πολλά νήπια ταραβώνιαζαν με τη κουνήν το χάραγμαν, δηλαδή με σημάδι χάραγμα στη βρεφική του σκούνια, και τα πάντρευαν στην ηλικία των 12 περίπου ετών, ηλικία που τα κορίτσια θεωρητικά ήταν ικανά να πλέκουν ορτάρια, κάλτσες δηλαδή, ως δώρο για τους άντρες τους. Πολλές είναι οι περιπτώσεις που οικογένειες με αγόρια σε παιδική ηλικία να είναι σε ανάγκη εργατικών χεριών και να προβαίνουν σε πάντρεμα με μεγαλύτερες κοπέλες. Η πόντια γυναίκα είχε μεγάλη συμμετοχή στις γεωργικές εργασίες. Κατά τους καλοκαιρινούς μήνες σε πολλά μέρη του πόντου ήταν υποχρεωμένοι να μετακομίσουν στα παρχάρια, όπως ονομάζονταν τα θερινά βοσκοτόπια, και βρίσκονταν πάνω στα βουνά. Γνωστές είναι πολλές ιστορίες για τις γυναίκες που γίνονταν Ρωμάνες ή αλλιώς Παρχαρομάνες για τη διαφύλαξη των ζώων, μικρών και μεγάλων της οικογένειας. Τις ημέρες κυρίως του θερισμού έπρεπε μαζί με τη φροντίδα των παιδιών η μητέρα να σκέφτεται για το φαγητό της οικογένειας και των εργατών αν είχαν. Ακόμη και για τη συλλογή των απαραίτητων εργαλείων όπως ήταν τα δρεπάνια, τα καγάνια. Η γυναίκα της αγροτικής οικογένειας είχε τη φροντίδα των παιδιών, από τη γέννησή τους μέχρι να ενηλικιωθούν και να αποκτήσουν τη δική τους οικογένεια. Φρόντιζαν τα παιδιά τους με τα μέσα της εποχής εκείνης, που ο τεχνικός πολιτισμός δεν προσφέρε τις πολύτιμες υπηρεσίες του. Προσπαθούσε με τις δικές της γνώσεις να διατηρήσει τα ήθη και τα έθιμα, αλλά και να εμπνεύσει στα παιδιά της τις αρχές και τις αξίες του χριστιανισμού και του ελληνισμού. Η γυναίκα στον αστικό πόντο. Στον αστικό πόντο η γυναίκα είχε να ασχοληθεί μόνο με τα του οίκου της ή του οίκου της μητέρας της, όσο καιρό διέμενε κάτω από την πατρική στέγη. Και εδώ όμως η γυναίκα ήταν ανελεύθερη και από την πατρική εξουσία περνούσε μέσω του γάμου στην συζυγική κυριαρχία. Οι γάμοι τους γινόντουσαν επίσης σε μικρή ηλικία, υπό την επίρρεια του φόβου των γονιών τους μην οι Τούρκοι πειράξουν τα κορίτσια τους. Κάτι που δεν θα μπορούσε να συμβεί αν αυτά ήταν παντρεμένα. Αξίζει να σημειωθεί πως κοπέλες μόλις 17 ετών θεωρούνταν γεροντοκόρες και μόνον από ανέλπιστη τύχη μπορούσαν να ελπίζουν σε αποκατάσταση. Το καθεστώς του ΜΑΣ.
Χαρακτηριστικό του τρόπου αντιμετώπισης της γυναίκας στην ανδροκρατούμενη κοινωνία του Πόντου ήταν το λεγόμενο μας, δηλαδή ο εθιμικός τρόπος συμπεριφοράς της νέας νύφης προς τα άρενα μέλη της οικογένειας του άντρα της, την πεθερά και τις μεγαλύτερες νυφάδες. Κύριο χαρακτηριστικό ήταν η εκούσια λαλία. Η νέα νύφη δεν επιτρεπόταν να απευθύνει το λόγο στα πεθερικά και τους αδελφούς του συζύγου της. Δεν έτρωγε ποτέ μαζί τους, ενώ αυτοί τους έστρωνε και τους ξέστρωνε το τραπέζι. Επίσης, μέσα στα καθήκοντά της ήταν η φροντίδα τους, παραδείγματος χάρη το πλύσιμο των ποδιών που συμβόλιζε και την υποταγή της. Η πόντια γυναίκα εξελίχθηκε μέσα στο πέρασμα των χρόνων, όπως θα παρακολουθήσουμε και στο βίντεο της Βασιλικής της Αναξίδου σε λίγο. Εξελίχθηκε, πρόκοψε, έφτασε στην Αμερική διεκδικώντας το δικό της όνειρο και διακρίθηκε. Στη συνέχεια. Οπότε, τελειώσαμε το δεύτερο, πάμε στο τρίτο. Ποιος θέλει να προλογίσει, αναλάβετε πλέον από εδώ και πέρα το ρόλο σας, κυρίες. Το τρίτο μέρος είναι, δεν θα σιωπήσουμε τη Βασιλική της Αναξίδου. Ελένη, Μάγδα, ο ρόλος δικό σας. Λοιπόν, ευχαριστούμε την Αυγή Ατματζίδου, η οποία μας έδωσε έναν πολύ ενημερωτικό και ενδιαφέρον λόγο. Εγώ θα προτείνω στα μέλη του Συμβουλίου... Το Facebook. Με ακούτε? Το Facebook δεν είσαι όμως. Υπάρχει μια καθυστέρηση. Λοιπόν, θέλω να ευχαριστώ την Αυγή Ατματζίδου για τον πολύ ενδιαφέρον της λόγο και πολύ ενημερωτικό. Εγώ θα προτείνω ο λόγος αυτός να ανεβεί ως αυτούσιο βίντεο στη σελίδα μας αργότερα για να έχει ο κόσμος την ευκαιρία να τον ακούσει με καλύτερο audio. Λοιπόν, με χαρά θα σας πάω στο επόμενο κομμάτι της εκδήλωσης, όπου θα παρουσιαστεί η ταινία της Βασιλικής της Αναξίδου. Έχουμε τη χαρά και την τιμή να προλογίσει η ίδια η δημιουργός την ταινία της, με ένα πανέμορφο ποίημα το οποίο έγραψε η ίδια και όπως και η ίδια θα μας πει, μας υπόσχεται ότι δεν πρόκειται να σιωπήσει. Βασιλική, έχεις το λόγο. Εσύ κορ απόθεν είσαι. Τίνος είσαι. Πώς λένεσαι. Σε λένε Σιμέλα και Παρθένα και Παρέσα και ενίοτε σε λένε Ιφηγένεια, Ηλέκτρα, Θεσσαλονίκη. Σε λένε Αντιγόνη. Έρχεσαι από τον Πόντο. Ήσουν του κύρι σου και του άντρα σου και των πεθερικών σου. Δεν σε χάιδεψαν. Σε ετοίμαζαν για τη σκληρή ζωή σου. Σε μάθαιναν να υπηρετείς, να φροντίζεις, να σέβεσαι. Πάντα το βλέμμα σου χαμηλά. Έτσι έπρεπε. Χαμήλωνες τα μάτια σου στους προστάτες σου και ας ήξερες πως εσύ προστάτευες τους προστάτες σου. Όλοι το ήξεραν. Εσύ τους στήριζες. Εσύ κρατούσες τις ισορροπίες. Πάντα με τα μάτια χαμηλωμένα και τα μανίκια σηκωμένα. Αγάπαγες τη φύση και τα ζώα σου και τα παρχάρια σου. Τα λάτρεψες τα παρχάρια σου. Γιατί μόνο εκεί ήσουν ελεύθεροι. Εκεί δεν ήσουν του κύρι σου, του άντρα σου, της πεθεράς σου. Εκεί ήσουν του εαυτού σου. Εκεί σήκωνες τα μάτια σου και χαμογέλαγες του ήλιου. Και ύστερα έγινες στόχος τους. Ήσουν εμπόδιο στα σχέδιά τους. Γεννούσες. Έδινες ζωή. Και αυτοί ήθελαν το θάνατο. Επάνω στο αδύναμο κορμί σου ξέσπασε ο άρρωστος ανδρισμός μιας ξεπεσμένης αυτοκρατορίας. Σε έσυραν στους δρόμους. Σε βίασαν μπροστά στον κύρι σου. Σε έσυραν στις εκκλησίες σου και σε βίασαν μπροστά στις εικόνες σου. Και τότε σάλεψε ο νους και σήκωσες τα μάτια σου και μάλωσες τον Θεό σου που επέτρεπε να γίνεται αυτό. Και ο Κεμάλ ήξερε. Ο Κεμάλ σχεδίαζε και τα πρωτοπαλή καρά του εκτελούσαν. Και ο Κεμάλ τους επιβράβευε. Σε πουλούσαν στα χαρέμια τους. Και ο Κεμάλ ήξερε. Ο Κεμάλ προέτρεπε. Σε πουλούσαν στα πορνεία τους
και ο Κεμάλ έχτιζε την καινούρια Τουρκία πάνω στο ματωμένο σου κορμί. Και έγινε ήρωας ο Κεμάλ. Και οι πολιτισμένοι άνθρωποι, αυτοί ήξεραν και σιωπούσαν. Εγώ δεν θα σιωπήσω. Δεν μπορώ να σιωπήσω, γιατί σε κουβαλάω μέσα μου, στο αίμα μου, στον τρόπο που χαμηλώνω τα μάτια μου όπως εσύ. Στον τρόπο που κόβω το ψωμί και το μοιράζω όπως εσύ. Στον τρόπο που βάζω πίσω από το αυτί μου τα μαλλιά που πέφτουν στο μέτωπό μου, όπως εσύ. Είσαι στο αίμα μου, στο βλέμμα μου. Είσαι μέσα μου. Είσαι μέσα μου, πόντια γυναίκα. Είμαι εικόνα σου. Είμαι απόγονός σου και ευχαριστώ τη μοίρα μου γι' αυτό. Είμαι απόγονός σου, πόντια γυναίκα, και εγώ στο ορκίζομαι. Στο ορκίζομαι. Εγώ δεν θα σιωπήσω εγώ. Σας ευχαριστώ. Την πατρίδα με χάσα, έκλαψα και πόνεσα. Την πατρίδα με χάσα, έκλαψα και πόνεσα. Λύουμε κι αρώθυμο, όι, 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 να ανασπάλω και μπορώ. Λύουμε κι αρώθυμο, όι, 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 να ανασπάλω και μπορώ. Μία κι άλλος η ζωή, σο πεγάδιμ συναυλήν. Μία κι άλλος η ζωή, σο πεγάδιμ συναυλήν. Νερό πόνα σε πεινά, όι, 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 και το μάταια με πλυνά. Νερό πόνα σε πεινά, όι, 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 και το μάταια με πλυνά. Τα ταφεία με χάσα, δε θάψα και νεσπαλάν. Τα ταφεία με χάσα, δε θάψα και νεσπαλά. Τε με τέρτσαν αστορώ, όι, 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 και σο ψωπον κουβαλώ. Τε με τέρτσαν αστορώ, όι, όι, και σο ψωπον κουβαλώ. Μία κι άλλος η ζωή,
σο πεγάδιμ συναυλήν, μία κι άλλος η ζωή, σο πεγάδιμ συναυλήν, νερό πόνα σε πεινά, όι, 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 και το μάτια με πλυνά. Νερό πόνα σε πεινά, όι, όι, και το μάτια με πλυνά. Εκκλησία σε ρημάν, μοναστήρια κάντιλαν. Εκκλησία σε ρημάν, μοναστήρια κάντιλαν. Πόρτας και παράθυρα, όι, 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 επέμναν άκρα νύχτα. Πόρτας και παράθυρα, όι, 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 επέμναν άκρα νύχτα. Μία κι άλλος η ζωή, σο πεγάδιμ συναυλήν. Μία κι άλλος η ζωή, σο πεγάδιμ συναυλήν. Νερό πόνα σε πεινά, όι, όι, και σωμάτια με πλυνά. Νερό πόνα σε πεινά, όι, όι, και το μάτια με πλυνά. Με λένε Ελένη Χατζής και είμαι η διευθύντρια του Φως Council. Το Φως Council του Ιερού Ιδρύματος Παναγίας Σουμελάς, Ποντίων Αμερικής και Καναδά, επιθυμεί να αναγνωρίσει και να τιμήσει τις δικές μας πόντιες γυναίκες. Είναι ακούραστες, με απέραντη αγάπη για τον πόντο και δυνατή πίστη για την Παναγία Σουμελά. Η κάθε μία με το δικό της τρόπο και όλες μαζί στήριξαν και εξακολουθούν να στηρίζουν με πάθος το Ιερό Ίδρυμα Παναγίας Σουμελά. Βοήθησαν στην ενίσχυση του Ιδρύματος με δωρεές και συνεισφορές. Πρόσφεραν και συνεχίζουν να προσφέρουν τις υπηρεσίες τους για το καλό του Ιδρύματος και όλης της ομογένειας. Μόλις παρακολουθήσαμε την ταινία Genocide, A True Story της Βασιλικής Τσαναξίδου, μετά από τη συγκλονιστική της απαγγελία. Νομίζω ότι όλοι κλάψαμε. Η Βασιλική λέει ότι ποτέ δεν θα σιωπήσει και ποτέ δεν θα ξεχάσει. Και εμείς ποτέ δεν θα σιωπήσουμε και ποτέ δεν θα ξεχάσουμε, Βασιλική. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για την τόσο σημαντική σου συνεισφορά στην προβολή του εθνικού ζητήματος για την αναγνώριση της γενοκτονίας του Πόντου. Η Βασιλική Τσαναξίδου γεννήθηκε και μεγάλωσε στην Ακρινή Κοζάνης. Αποφοίτησε από το πρώτο λύκειο Θηλαίων Κοζάνης και σπούδασε παιδαγωγική και σωματική αγωγή στο Justus Liebig University στη Γερμανία. Τα τελευταία 30 χρόνια ζει και εργάζεται στην Αμερική. Είναι η μητέρα του Σταύρου Μουσιάδη, τον οποίο και λατρεύει. Μέσα από τις συγκινητικές και όμορφες ιστορίες της στο Facebook,
Ναι, Βασιλική, της διαβάζουμε. Γνωρίσαμε την πόντια γιαγιά σου. Η Βασιλική εργάζεται σε αεροπορική εταιρεία και παράλληλα διδάσκει την ελληνική γλώσσα σε ελληνικά σχολεία στην περιοχή της. Εύγε Βασιλική. Η Σιμέλα Τρικίδου υπηρέτησε ως πρόεδρος του γυναικείου τμήματος του Ιερού Ιδρύματος Παναγία Σουμελά για πολλά χρόνια. Μεγάλωσε στα Σούρμενα, ποντιακή περιοχή της Αττικής. Ο πατέρας της, Πολυχρόνης Κωνσταντινίδης, γεννήθηκε στην Τραπεζούντα και η μητέρα της Ειρήνη γεννήθηκε στην Αθήνα. Η Σιμέλα παντρεύτηκε τον αείμνηστο, τον πολυαγαπημένο της Γεώργιο Τρικίδη. Το 1972 ήρθαν στην Αμερική. Κάνανε 3 υπέροχα παιδιά, τον Νίκο, την Όλγα και την Ειρήνη. Η Σιμέλα υπήρξε μια επιτυχημένη επιχειρηματίας ως μοδίστρα υψηλής κλάσης. Έραψε τα πανέμορφα νηφικά της χώρας της και επίσης έραψε πανάκριβες τουαλέτες για τον διάσημο σχεδιαστή Παπ Μάκη. Η οικογένεια Τρικίδη ήταν και είναι μια πολύ δεμένη οικογένεια, με απέραντη αγάπη για την Παναγία. Η Σιμέλα, ο Γιώργος, τα παιδιά τους, οι γαμπροί και τα εγγόνια τους δούλεψαν σκληρά και προσέφεραν οικονομικά στα ετήσια φεστιβάλ και σε όλες τις εκδηλώσεις του Ιερού Ιδρύματος. Σιμέλα, σε ευχαριστούμε. Η Κυριακή Δημούλας, και αυτή πρώην πρόεδρος του Γυναικείου Τμήματος του Ιερού Ιδρύματος. Η Κυριακή ήταν υπεύθυνη αίθουσας όταν το Ίδρυμα είχε γραφείο στην Αστόρια. Μαζί με την κυρία Κούλα Μαστορίδου διοργάνωναν μπίνγκο, flea market, χριστουγεννιάτικα πάρη για τα παιδιά και πολλές άλλες δραστηριότητες. Έφτιαχταν καφέδες, σουβλάκια και άλλα φαγητά για να βγάζουν τα έξοδα του γραφείου. Η Κυριακή συνεχίζει να κάνει flea market στο festival του Ιδρύματος στο New Jersey. Την βλέπουμε εκεί κάθε χρόνο. Η μητέρα της, η Φανούλα, ήταν από την Τραπεζούντα και ο πατέρας της, ο Διαμιανός, από τη Σαμψούντα. Η ίδια γεννήθηκε στη Βέρεια. Παντρεύτηκε τον αείμνη στο Βεργίλιο και έκαναν 3 παιδιά, τον Ιωάννη, η Φανούλα και τον Νίκο. Τώρα, η Κυριακή εργάζεται στο γνωστό γυροκομείο Άγιος Μιχαήλ στο Yonkers. Περιποιείται με πολύ στοργή και αγάπη πολλούς Έλληνες παππούδες και γιαγιάδες που μένουν εκεί. Σε ευχαριστούμε, Κυριακή. Η Κυριακή Μαστορίδου, γνωστή σε όλους μας ως κυρία Κούλα, υπήρξε επίσης πρόεδρος του Γυναικείου Τμήματος του Ιερού Ιδρύματος. Είναι γνωστή για τις πεντανόστιμες σπίτες της και τα ποντιακά περέκ. Έφτιαξε και πούλησε εκατοντάδες κομμάτια από αυτά στα φεστιβάλ στο 15 Αύγουστο για να ενισχύσει το Ιερό Ίδρυμα Παναγία Σουμελά. Είναι ακούραστη και ασταμάτητη η Κούλα. Συνεχίζει να περιποιείται την εκκλησία μας, το Community Center και τους άλλους χώρους του Ιδρύματος στο New Jersey. Επίσης βοηθάει και προσφέρει καθημερινώς στην εκκλησία του Αγίου Δημητρίου της Αστόριας. Η κυρία Κούλα γεννήθηκε στο Μεσαίο Θεσσαλονίκης. Οι γονείς της, η Ιερόθεος και Σοφία Μαρμαρίδη, ήταν από την ορτού του Πόντου. Με το σύζυγο της Φώτη ήρθαν στην Αμερική το 1969. Έκαναν 3 παιδιά, τη Μαρία, το Χαράλαμπο και τη Σοφία. Η Κούλα είναι μια ευτυχισμένη γιαγιά και έχει 5 εγγόνια. Σε ευχαριστούμε, κυρία Κούλα. Σε ευχαριστούμε όλες, κυρίες. Ευχαριστώ. Νομίζω η Ιωάννα είχε αναλάβει να παρουσιάσει τα ευχαριστήρια. Ιωάννα, σε ακούμε. Ως μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Force Council, θα ήθελα να πω ότι είμαστε συγκλονισμένοι από την τεράστια ανταπόκριση, την αμέριστη συμπαράσταση και την τόσο ισχυρή υποστήριξη όλων σας στην προώθηση και στήριξη αυτής της πρώτης μας εκδήλωση. Θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε θερμά τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, Αναμνήσεις Media Group, τον κύριο Δημήτριο Τζάκα, New York, Κόσμος FM 91,5 Νέα Υόρκη, Κόσμος Φίλη TV, τους κυρίους
Ελευθέριο Κωνσταντινίδη και Βασίλειο Κεϊσόγλου, Πενσιλβάνια. Ή Πόντος, Θεόφιλος Κοτσίδης, Ελλάδα. Macedonian TV of USA, τον κύριο Ηλία Νεοφυτίδη, Τέξας. The National Herald, New York. Και Ράδιο Τραπεζούντα, Boston, τον κύριο Ιωάννη Απαζίδη, Massachusetts. Επίσης, ευχαριστούμε θερμά τους φορείς, the Federation of Hellenic Societies of Greater New York, the Pampontia Federation of USA and Canada, and all Pontian societies in USA and Canada, the Pamacedonia Staris Center, New York, τον κύριο Μιχάλη Στρατή, και the Society of Δραμηνών Αγία Βαρβάρα, New York. Τέλος, θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε την κυρία Βασιλική Τσαναξίδου για τη σύμπραξή της και προσφορά της ταινίας της. Τον Δημήτριο Στεφανίδη για τη μουσική επιμέλεια, τον κύριο Ιωάννη Βασιλιάδη για την παροχή τεχνικής υποστήριξης και προβολή της εκδήλωσης, τη Δεσποινίδα Δέσποινα Παπαδοπούλου για την δημιουργία της υπέροχης αφίσας για την προβολή της εκδήλωσής μας, τον Πρόεδρο και τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του Ιερού Ιδρύματος Παναγίας Σουμελά, όλα τα μέλη του FOSS Council και βέβαια όλους εσάς τους επιφανείς και μη που μας στηρίζετε, μας εμπνέετε και συμπράτετε. Ευχαριστώ. Σπίτια έχτισα κι ας όλα ξεσπίτουμε. 5 σπίτια έχτισα κι ας όλα ξεσπίτουμε. Πρόσφυγας ημάς όκουν ήμθεμ θα παλαλούμε. Πρόσφυγας ημάς όκουν ήμθεμ θα παλαλούμε. Πατρίδα μαραεύωσε άμμο καταραμένος, πατρίδα μαραεύωσε άμμο καταραμένος. Σαν ξένα είμαι Έλληνας και στην Ελλάδα ξενός. Σαν ξένα είμαι Έλληνας και στην Ελλάδα ξενός. Ως πήκα κανά μέσα σόρμη και πότα μακριέ. Ως σπίτια φέκανα μέσα σόρμη και πότα μακριέ. Πέγα διαμαρμαρόχτη στα νερό να μω το δάκρυα. Πέγα διαμαρμαρόχτη στα νερό να μω τα δάκρυα. Πατρίδα μαραεύωσε άμμο καταραμένος, πατρίδα μαραεύωσε άμμο καταραμένος. Σαν ξένα είμαι Έλληνας και στην Ελλάδα ξενός. Σαν ξένα είμαι Έλληνας και στην Ελλάδα ξενός. Ατοράδακες δίψω νερό να πίνω κι εγώ. Ατοράδακες δίψω νερό να πίνω κι εγώ. Εντρεπόμενα ψαλάφωτα σιλοπάμ να βρεχώ. Εντρεπόμενα ψαλάφωτα σιλοπάμ να βρεχώ. Πατρίδα μαραεύωσε άμμο καταραμένος,
Πάτριδα μαραεύωσε να μον καταράμενος, σαν ξένα είμαι Έλληνας και στην Ελλάδα ξενός. Σαν ξένα είμαι Έλληνας και στην Ελλάδα ξενός. Καλησπέρα σας. Λέγομαι Δέσποινα Παπαδοπούλου. Θα ήθελα πρώτα απ' όλα να ευχαριστήσω τον Δημήτρη τον Στεφανίδη που μας ταξίδεψε με τη μουσική του. Βελούδινο χέρι στη λύρα, ωραία φωνή, ταλαντούχος καλλιτέχνης, γεμίζει ελπίδα ότι ο πόντος και χάθεν. Και συνεχίζει. Ο όρος γενοκτονία προέρχεται από τις λέξεις γένος και κτίνο, που σημαίνει φωνεύω. Δημιουργήθηκε επίσημα μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και αποδίδεται η έννοια του μαζικού εγκλήματος που με βία ως επιτοπλίστων μέσα αποβλέπει στη συστηματική επιδιωκόμενη εξόντωση ολόκληρης φυλής ή τμήματος αυτής σε ορισμένο τόπο. Ο όρος έχει αναλυθεί εκτεταμένα. Εμένα, επιτρέψτε μου να πω με απλά λόγια την ουσία του. Η γενοκτονία δεν είναι πόλεμος. Είναι πολεμική εκαθάριση πληθυσμών. Ο γενοκτόνος δεν εξοντώνει μια ομάδα ή ένα πληθυσμό για κάτι που έκανε, αλλά για κάτι που είναι. Αυτό που συνέβη στον Πόντο είναι χαρακτηριστικό. Δεν είναι τυχαίο ότι οι γενοκτονίες συνέβησαν και συμβαίνουν σε πληθυσμούς ή ομάδες που ευημερούν, προοδεύουν, εξελίσσονται. Αλλά η ευημερία, η πρόοδος, η εξέλιξη δεν χαρίζονται, κερδίζονται. Με κόπο, συστηματική και ομαδική προσπάθεια. Και όταν η προσπάθεια αποφέρει καρπούς, οι άνθρωποι νιώθουν ικανοποίηση και χαρά και γιορτάζουν και υμνούν τη ζωή, υμνούν το Θεό και συνεχίζουν την ανωδική τους πορεία. Αλλά εκεί κοντά υπάρχουν κάποιοι άλλοι που θέλουν να αρπάξουν έτοιμους τους καρπούς των κόπων και τη γη αυτών που ευημερούν. Αρχίζουν και σπέρνουν το μίσος μέσα στις ομάδες πληθυσμούς τους, τους ομοίους τους. Ότι αυτοί που ευημερούν δεν το αξίζουν, είναι διαφορετικοί, είναι κατώτεροι, αποτελούν εμπόδιο και κυρίως απειλή. Και με την υπόσχεση ότι θα μοιραστούν έτοιμους τους καρπούς και τη γη, που οι άξιοι με κόπο κατάφεραν να κερδίσουν, ανοίγει ο κύκλος της απίθμενης βιαιότητας και της καταστροφής. Και εκεί που πριν υπήρχε η ευημερία, η πρόοδος και η χαρά, έρχεται ο θάνατος, η συμφορά, ο εξευτελισμός της ανθρώπινης ύπαρξης και τα βασανιστήρια που η βαρβαρότητά τους ξεπερνά την ανθρώπινη φαντασία. Δεν υπάρχει λογική, μόνο αποθυμένα και μίσος. Μίσος για τον συνάνθρωπο, μίσος για την πρόοδο, μίσος για την εξέλιξη, μίσος για τη χαρά, μίσος για τη ζωή. Αυτό είναι γενοκτονία στην ουσία της. Αυτό συνέβη στον Εύξηνο Πόντο που επιμέρουσε. Γενοκτονία. Ο συνολικός τραγικός απολογισμός των Ελλήνων του Πόντου, 353.000 άταφοι νεκροί και άλλοι 700.000 Ασσύριοι και 1,5 εκατομμύρια Αρμένοι. Απλά γιατί ήταν χριστιανοί. Αυτό ήταν το αφήγημα του μίσους. Και ο Εύξηνος Πόντος έγινε άξενος. Ο διωγμός και τα βασανιστήρια ανελαίητα. Η βαρβαρότητα ασύλληπτη για τον ανθρώπινο νου. Και η γυναίκα του Πόντου είναι αναμφισβήτητα η πιο τραγική φιγούρα. Οι γυναίκες βιάζονταν, εξευτελίζονταν, βασανίζονταν, δολοφονούνταν. Άλλες αφήνονταν να πεθάνουν αβοήθητες. Άλλες έγιναν λάφυρα και σκλάβες. Παιδιά δολοφονούνταν, κατακρεουργούνταν, βιάζονταν μπροστά στις μανάδες τους. Οι μαρτυρίες της απάνθρωπης βιαιότητας αμέτρητες. Και μετά ήρθε η προσφυγιά. Οι γραφιάδες πολιτικοί το είπαν ανταλλαγή πληθυσμών. Έτσι καταχωρήθηκε και στην ιστορία. Αλλά η γυναίκα του Πόντου, που πέρασε τόσα δεινά, δεν το ένιωσε σαν ανταλλαγή. Έπρεπε να αφήσει πίσω της το σπίτι της, την περιουσία της, τις εκκλησίες της, τους νεκρούς της, τον τόπο της. Να μαζέψει τα κομμάτια της και να αρχίσει από την αρχή, κάπου αλλού. Όχι. Για την πόντια γυναίκα αυτό δεν ήταν ανταλλαγή. Ήταν ξεριζωμός. Κι ήρθε στη μητέρα πατρίδα. Έτσι έμαθε να αποκαλεί την Ελλάδα. Μόνη της περιουσία, η αγάπη της για την πατρίδα και το Θεό.
Αλλά η μαμά πατρίδα της φέρθηκε σκληρά. Δεν την καλοδέχτηκε. Την είπε πρόσφυγα και την πέταξε σε άγονες γωνιές της. Όμως ο άξιος άνθρωπος προοδεύει παντού. Μπορεί και την πέτρα να την κάνει να βγάλει καρπούς. Η πόντια γυναίκα νοικοκυρά, μεθοδική, ακούραστη, με πίστη, υπομονή και επιμονή, έστησε το σπιτικό και τη ζωή της πάλι από την αρχή. Από την αρχή. Οι ρίζες όμως, οι ρίζες δεν μπορούν να αρχίσουν από την αρχή. Οι ρίζες απλά υπάρχουν. Και μπορεί να βρουν νέο έδαφος να εξελιχθούν, αλλά κουβαλούν μνήμες. Η πόντια γυναίκα κράτησε και πέρασε τις μνήμες της ρίζας της στα παιδιά και στα εγγόνια της. Και το έκανε με τέτοιο μαγικό τρόπο, που ακόμα και σήμερα, έναν ολόκληρο αιώνα αργότερα, τα παιδιά και τα εγγόνια, από τα παιδιά και τα εγγόνια της, νιώθουν αυτές τις ρίζες αυτούσιες. Τους πέρασε τα ήθη, τα έθιμα, τις παραδόσεις και την αγάπη και νοσταλγία για την πατρίδα που άδικα και βάρβαρα τη στέρισαν. Κράτησε την ταυτότητά της ως πόντια και την πέρασε στους αιώνες. Γενιές ποντίων νοσταλγούν και μιλούν για τη χαμένη πατρίδα, που όμως ποτέ δεν γνώρισαν. Αυτήν την πόντια γυναίκα τιμούμε σήμερα, που παρά την τραγική της μοίρα, πάτησε πάνω στα δεινά της ως ηρωίδα και ορθοπόδησε και ξανάστησε το σπιτικό της και δίδαξε κουράγιο, αξιοπρέπεια, πίστη, σεβασμό και αγάπη για τη χαμένη πατρίδα. Ίσως το μεγαλύτερο κοινό που έχουμε όλοι οι πόντιοι είναι η γλυκιά ανάμνηση μιας γιαγιάς, μιας μάνας, μιας θείας, να μας λέει ιστορίες γεμάτες αγάπη και νοσταλγία για αυτά που χάθηκαν. Κι ίσως αυτή η γλυκιά ανάμνηση που γεμίζει την ψυχή μας να είναι στην ουσία το μαγικό που κρατά τον πόντο ζωντανό στις καρδιές μας. Σας ευχαριστώ. Νομίζω ότι στο σημείο αυτό έχουμε προγραμματίσει κάποιες κυρίες να μιλήσουν για τις δικές τους γιαγιάδες και προσκαλούμε όσους θέλουν να μιλήσουν για τους δικούς τους ανθρώπους, γιαγιά, θεία, μάνα, για την πόντια γυναίκα που ταλαιπωρήθηκε, πέρασε τόσα δεινά και λεβέντικα και με περηφάνεια και υπομονή ξανάστησε από την αρχή τα πάντα. Περιμένουμε όλους εσάς αν θέλετε να μιλήσετε γι' αυτό. Ελένη Μελισσινός, νομίζω ότι είναι η σειρά σου. Unmute. Πόντια δεν είμαι. Καλησπέρα σας. Είμαι η Ελένη και θέλω να πω 2 λόγια για τη γιαγιά μου, την Κλωνάρα Χαλκίδου, που γεννήθηκε το 1895 σε ένα χωριό της Ορτού, στον Πόντο. Η γιαγιά μου, η Κλωνάρα, ήταν από την Ορτού. Είχε 6 παιδιά όταν τους έδιωξαν από τον τόπο τους. Μέσα από το ανελαίητο κυνηγητό των Τούρκων και τις κακουχίες και τον γενικό αναβρασμό του ξεριζωμού, έχασε τα 5. Κατάφερε να επιβιβαστεί στο πλοίο για την Ελλάδα με το στερνοπούλι της μωρό στην αγκαλιά της, μαζί της και ο παππούς μου, Χαράλαμπος Χαλκίδης, γεννηθής το 1880, και τη μητέρα της, την προγιαγιά μου, τη Σοφία. Αλλά η ατυχία της δεν σταμάτησε εκεί. Όταν φτάσανε στην Ελλάδα, το πλοίο άραξε στη Μακρόνησο, αλλά η ελληνική κυβέρνηση δεν τους επέτρεψε να κατεβούν αμέσως. Φοβόντουσαν για αρρώστιες. Τους έβαλαν σε καραντίνα και έκατσαν πάνω στο πλοίο για 9 μήνες. Εκεί επάνω στο πλοίο έχασε και το τελευταίο της παιδί, καθώς σε μια γωνιά του πλοίου, μωρό στην αγκαλιά, ήταν κατάκοπη και την πήρε ο ύπνος. Όταν ξύπνησε, η αγκαλιά της ήταν άδεια. Της το είχανε πάρει. Της το έκλεψαν κυριολεκτικά μέσα από την αγκαλιά της. Στο ενδιάμεσο αρρώστησε και ο παππούς μου. Τους αρρώστους δεν τους θεραπεύανε. Τους πετούσανε από το πλοίο. Η γιαγιά, για να σώσει τον παππού,
τον έντυσε γυναίκα και τον κάλυπτε το πρόσωπο με μία μαντήλα. Κάπως μετά την καραντίνα βρεθήκανε σε ένα χωριό του Κιλκής, στον Άγιο Μάρκο ή στην γνωστή Πεΐκοβα, όπως την έλεγαν οι εντόπιοι. Της γιαγιάς όμως δεν της άρεσε πολύ, γιατί το χωριό ήταν αραιοκατοικημένο. Ήθελε να έχει γείτονες κοντά της, ανθρώπους δίπλα της. Έτσι και ξεκίνησαν με τα πόδια και φτάσανε κάπου σε ένα χωριό στην Καστοριά, στην Βασιλιάδα. Εκεί έστησαν το σπιτικό τους από την αρχή και άρχισαν να φτιάχνουν το βιός τους από το τίποτα. Έκαναν 6 άλλα παιδιά και για κάθε παιδί που γεννιόταν η γιαγιά έδινε και το όνομα ενός από αυτά που έχασε. Η γιαγιά μου πέθανε στις 22 Ιουλίου του 1979 και ο παππούς μου 9 Ιανουαρίου του 1980. Οι άνθρωποι αυτοί έζησαν τη σκληρότητα της ζωής, την φρίκη 2 πολέμων και την απάνθρωπη βαρβαρότητα. Έχασαν την οικογένειά τους, το σπίτι τους, τον τόπο τους, έχασαν τα πάντα. Και όμως συνέχισαν να παλεύουν και να προσπαθούν ξανά και ξανά. Άρχισαν από την αρχή, από το απόλυτο 0 και τα κατάφεραν. Η γιαγιά μου σκλήραινε από τις πολλές κακουχίες, όπως όλοι βέβαια, αλλά παρέμεινε λεβέντισσα και μαχήτρια ως το τέλος. Αυτή την αγέροχη πόντια γυναίκα έχω να θυμάμαι, περήφανη, νοικοκυρά, προκομμένη και αγωνίστρια. Και νιώθω και εγώ περήφανη ως γυναίκα και ως πόντια που προέρχομαι από τέτοιες ρίζες. Σας ευχαριστώ. Δέσποινα. Τώρα είναι να μιλήσει η Μαρία Καλαμαράς. Δεν ξέρω αν μας ακούει. Μάλλον είναι η εγγονή της Μαρία Καλαμαράς που θα μιλήσει. Για τη δικιά της γιαγιά. Αν όχι... Αν όχι, θα μιλήσω εγώ για τις δικές μου τις γιαγιάδες. Λέγε μου. Γιατί τώρα είναι και το open forum. Δηλαδή τώρα είναι το open forum. Για παππούδες και γιαγιάδες. Εγώ τη γιαγιά μου τη Δέσποινα δεν τη γνώρισα. Πέθανε 1 μήνα πριν γεννηθώ εγώ. Οπότε την ιστορία την ξέρω από την οικογένεια. Όταν τους κυνηγούσαν οι Τούρκοι, είχε ένα μωρό στην αγκαλιά, την κόρη της στην Ανατολή. Προτίμησε να το αφήσει πάνω στα βουνά ή να πεθάνει από την πείνα ή να το φάνε τα γρήμια, παρά να ρισκάρει και να δει να το ξεκυλιάζουν μπροστά της, γιατί άκουγε τρομακτικές ιστορίες. Οι Τούρκοι κατακριουργούσαν και βιάζανε τα παιδιά μπροστά στις μανάδες. Τα κόβανε κομματάκια. Και προτίμησε να το αφήσει εκεί. Ήρθε στην Ελλάδα, η γιαγιά ήταν τσαμπουκαλού και αρχόντισσα, από ό,τι μου λένε. Ήρθε στην Ελλάδα, πήγε πάνω στη Δράμα, πάνω από τον κάτω Νευροκόπη, ψηλά στα βουνά, σε ένα χωριό της Τράνια, έτσι το λέγανε, το πέρασμα. Ήτανε πολλά χωριά από πόντιους πρόσφυγες εκεί γύρω. Βρήκε σπίτι, έφερε αυτή τον παππού μου από τον Πόντο και κάνανε 4 παιδιά. Το πρώτο ήταν κορίτσι και το ονόμασε Ανατολή. Η άλλη μου γιαγιά, η γιαγιά μου η Αγάπη, γεννήθηκε εδώ στην Ελλάδα από πρόσφυγες γονείς, όπως ήρθανε δηλαδή από τον Πόντο, γεννήθηκε στα Κοκκινόγια Δράμας. Αυτή η γιαγιά, εμένα με μεγάλωσε, γιατί δουλεύαν οι γονείς μου, μέναμε στην ίδια πολυκατοικία, αλλά επειδή με κακομάθαινε και τη λάτρευα τη γιαγιά μου και τον παππού μου, ήμουνα συνέχεια μαζί τους, δεν έφευγα από δίπλα τους. Από αυτή τη γιαγιά έμαθα τα ποντιακά φαγητά, έμαθα την παράδοση, έμαθα τι θα πει προσφορά. Για μένα η γιαγιά μου η Αγάπη είναι το συνώνυμο της αγάπης, της προσφοράς και των ποντιακών φαγητών. Η Μαρία Καλαμαράς είναι έτοιμη? Ναι, μόλις τη μίλησα και μπαίνει. 1 λεπτό. Περιμένουμε. Είναι η φωνή της.
Κλείνω. Okay, here we are. The three generations of Pantheon women. Okay, go ahead, Maria. Η γιαγιά, η μεγάλη κόρη μου και η εγγονή μου. Okay, let's go. Here you go. Και αυτά έμαθα στην εγγονή μου. Since I was born, I've been surrounded by many influential Pantheon women, such as my mom, my Yaya Maria, my Yaya Kiki, my great-grandma Yaya Liza, and my great-grandma Yaya Aliki. These women have shown me that with the Pantheon title, you must live up to it. You have to be strong, independent, and most of all, you have to be kind. Another attribute of this Pantheon woman is that she's a Mikokira. I know this because our house is always clean. Nice and loud. Look. I will always remember my Yaya Liza telling me stories, my Yaya Kiki making tsurekia with me, my Yaya Aliki singing songs from her childhood about how to be a good girl, and my Yaya Maria planting, baking, and hanging out with me. I am from generations of women who have faced the worst yet came out with the best. Women who are strong, tough, yet gentle and caring. Women who are both traditional and revolutionary. I am from the generations of women to whom family means everything. Yet when this family is torn apart, they keep it together and never lose hope. I am from women who are raised to be leaders, who know when it is time to take charge, but also when it is time to take your place. I am from the Pantheon Yaya who always said, "Na kanis to stavro su που γεννήθηκες χριστιανοί Orthodoxy." Even though I was born in America, when someone asks me where I came from, I instinctively say Bondos. So, even though I have high standards to live up to, I know that I was born to carry the Pantheon legacy. Μπράβο! Μπράβο, Μαρία. Πολύ ωραία. Thank you, Maria. Thank you. Είναι λίγο τροπαλή. Μας έκανε πολύ περήφανους που έχουμε τέτοια παιδιά, τέτοια εγγόνια. Μαρία, συγχαρητήρια και σε σένα για την εγγονή σου. Ελένη Μάγδα, θα χρειαστώ 3 λεπτάκια. Καταχραστικά, αν θα μου το επιτρέψετε, φαντάζομαι, γιατί θέλω να κάνω πρώτα απ' όλα μια διόρθωση ότι η κούλα μας στο Ρίο δεν είναι πρώην πρόεδρος του Γυναικείου Τμήματος, είναι καινή πρόεδρος του Γυναικείου Τμήματος. Είναι μικρή διόρθωση. Και επιπλέον θέλω να μοιραστώ μαζί σας, μια και ο χρόνος μου στην αρχή καταναλώθηκε σε άλλα πράγματα, αλλά θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας 4-5 φωτογραφίες χαρακτηριστικές. Η πρώτη φωτογραφία, τη βλέπετε στην οθόνη σας, δεν είναι άλλη παρά η πρώτη κυρία που τιμούμε, πρέπει να τιμούμε. Αυτή βέβαια είναι η Παναγία Σουμελά. Ας μην το ξεχνάμε αυτό και κάθε μέρα πρέπει να υμνούμε και να δοξολογούμε τη μνήμη της και το όνομά της. Δεν ξέρω αν φάνηκε, δεν φάνηκε μάλλον, τώρα θα φανεί. Φάνηκε, ναι. Λοιπόν, επιπλέον θέλω να δείξω μία άλλη φωτογραφία, αυτή είναι εδώ πέρα, η οποία είναι σκίτσο, από το χώρο της Παναγίας Σουμελά. Αυτό το οικόπεδο είναι πώς θέλουμε να το διαμορφώσουμε μέσα σε 5-10 χρόνια. Εδώ, για παράδειγμα, γιατί πολλοί από ό,τι ξέρω δεν έχουν πάει στην Παναγία Σουμελά, εδώ πέρα είναι η υπάρχουσα εκκλησία μας. Αυτό το κτίριο υπάρχει. Εδώ είναι υπάρχουν πολιτιστικό κτίριο και αυτό το κτίριο υπάρχει και αυτό εδώ πέρα είναι το σπίτι μας, ο ξενώνας μας που και αυτό το κτίριο υπάρχει. Οπότε μελλοντικά αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι πρώτα απ' όλα το πολιτιστικό να ανεβάσουμε δεύτερο πάτωμα για να φιλοξενούμε και τις συνεδριάσεις Παπαντιακής Ομοσπονδίας κτλ. Και αυτός ο χώρος να μετατραπεί σε μια βιβλιοθήκη. Το σπίτι να προσθέσουμε και εκεί δεύτερο όροφο, ώστε να γίνει ένα κέντρο μελετών, όχι μελετών ερευνητικών μελετών, όποιος θέλει να πάει να μελετήσει δηλαδή. Εδώ να χτιστεί η καινούργια μας εκκλησία, η οποία από ό,τι βλέπετε είναι βυζαντινού ρυθμού. Εδώ να κάνουμε το μνημείο γενοκτονίας, που ταυτόχρονα θα είναι και ηρώο, γιατί στον Πόντο δεν είχαμε μόνο θύματα, είχαμε και ήρωες και πρέπει αυτό να το τονίζουμε πάντα. Εδώ να χτίσουμε ένα μικρό θεατράκι
Εδώ να κάνουμε μία λιμνούλα η οποία βλέπετε εδώ έχει το σχήμα του πόντου και εδώ θα είναι τα σπιτάκια τα οποία θα τα μοιράζονται τα χορευτικά και οι νεολαίες μας. Αυτό το πρόγραμμα για να γίνει καταλαβαίνετε ότι χρειάζεται κάποια εκατομμύρια δολάρια. Και τώρα θα μου πείτε, μα καλά τώρα, εθελοτυφλούμε, δεν βλέπω πως έχει κατάσταση. Θα πω το εξής, απλό παράδειγμα. Στην Αμερική θέλω να πιστεύω ότι υπάρχουν τουλάχιστον 200.000 πόντοι και το νούμερο αυτό είναι πολύ συντηρητικό. Από αυτούς, αν προσεγγίσουμε, εγώ λέω τους 100.000 ποντίους μόνο. Και από αυτούς, αν καταφέρουμε και πείσουμε 10.000 ποντίους μόνο, μέσα από αυτή την ανοιχτή πλατφόρμα του Φως, να έρθουν στο Ίδρυμα, όχι να γίνουν μέλη, γιατί στο Φως δεν έχει μέλη, είναι μόνο συμμετέχοντες, και να δίνουν $2 το μήνα. Αυτά καταλαβαίνετε είναι $25 το χρόνο. $25 το χρόνο επί 10.000 άτομα, μπορούμε να έχουμε ένα κεφάλαιο $250.000 το χρόνο. Τόσο απλό είναι. Απλά πρέπει να κάνουμε τη δουλειά μας εμείς να τους προσεγγίσουμε. Τι θα τα κάνουμε αυτά τα χρήματα? 100.000 τον πρώτο χρόνο για έργα υποδομής και τις άλλες 105.000 στην άκρη για να χτίσουμε την εκκλησία. 100.000 τον δεύτερο χρόνο για να κάνουμε το δεύτερο πάτημα στο βολιστικό και άλλες 105.000 στην άκρη για να χτίσουμε την εκκλησία. 100.000 για να χτίσουμε αυτό το shed, το οποίο είναι στα σχέδια υπάρχει, 50x120, ώστε βρέχει, χιονίζει, να μπορούμε να κάνουμε τις εκδηλώσεις μας. Και σε άλλες $105.000 στην άκρη για την εκκλησία. Το ίδιο με το σπίτι, το ίδιο με το θέατρο, το ίδιο με τα πάντα. Οπότε σε ένα διάστημα 10 χρόνων θα έχουμε εδώ στην άκρη και $1,5 εκατομμύρια για να χτίσουμε την εκκλησία. Ξέρω, αυτά τα νούμερα ακούγονται τεράστια, αυτά τα νούμερα ακούγονται δύσκολα, αλλά κάθε μεγάλη πορεία ξεκινάει με ένα βήμα. Και αυτό το μεγάλο βήμα που κάνουμε αυτή τη στιγμή λέγεται Φως και θα πρέπει εδώ να σας δείξω μία φωτογραφία από την εκκλησία μας, γιατί πολλοί ίσως δεν έχετε πάει. Αυτή είναι η εκκλησία μας, της Παναγίας του Μελάσου West Milford. Ελληνικότατη εκκλησία. Ίσως κάποιοι δεν την έχετε δει. Ακόμη. Αλλά ο σκοπός του Φως είναι να φέρει κόσμο πάνω στην Παναγία σου Μελά. Θα σας δείξω άλλη μια φωτογραφία, η οποία είναι ιδιαίτερα συγκινητική. Τι δείχνει αυτή η φωτογραφία? Δείχνει τα παιδιά μας στο χορευτικό, αυτά δεν κάνω λάθος, είναι από το Norway, τα οποία χορεύουν σε ένα φεστιβάλ που κάναμε πριν 2 χρόνια, μήνα Σεπτέμβριο, κάτω από την τέντα. Αυτή η τέντα θα αντικατασταθεί με ένα υπόστεγο μόνιμο. Λοιπόν, όλα αυτά χρειάζονται, καταλαβαίνετε, εργασία. Θα σας δείξω και άλλη μια φωτογραφία. Και αυτή η φωτογραφία είναι πρόσφατη. Είναι από μια εκδήλωση, την πρώτη εκδήλωση ουσιαστικά που έχει κάνει το Φως. Οπότε αυτό που θέλω να πω είναι ότι άμα ανοιχτούμε στον κόσμο, άμα προσεγγίσουμε τον κόσμο μέσα από τέτοιες εκδηλώσεις, περάσουμε το μήνυμα ότι ο πόντος δεν χάθηκε, ότι ο πόντος υπάρχει, ποντιακή γη υπάρχει εδώ στην Αμερική και προσεγγίσουμε αυτά τα 10.000 άτομα, λέω, από τα 200 και πλέον που υπάρχουν, με μια μικρή συνεισφορά, εθελοντική. Θα μπορούμε όλο αυτό το χώρο να τον αξιοποιήσουμε και μέσα σε 5 ή σε 10 χρόνια να έχουμε αυτό εδώ πέρα, το καταπληκτικό, κατά τη γνώμη τη δική μου, χώρο όπου θα μπορούμε να κάνουμε εκδηλώσεις, χώρος ψυχαγωγής, χώρος προσευχής, χώρος προσκυνήματος, χώρος τα πάντα. Και ενημερωτικά σας λέω ότι είμαστε στη διαδικασία, το είπα και προηγουμένως, να αγοράσουμε και το διπλανό οικόπεδο, το οποίο είναι αυτό το οικόπεδο εδώ πέρα. Είναι άλλες 2,5 acres, συν τις 7,5 που έχουμε τώρα, θα φτάσουμε κοντά στις 10 acres. Το οποίο είναι τεράστιο οικόπεδο, ελληνικά είναι περίπου 40 στρέμματα, δηλαδή περίπου 40 στρέμματα, μην λέω παραπάνω λεπτομέρειες. Αυτά θέλω να μοιραστώ μαζί σας, μιας και ο χρόνος στην αρχή δεν μου το επέτρεψε λόγω των τεχνικών προβλημάτων και συνεχίζουμε την εκδήλωση. Απλά να δώσω και ένα νούμερο τηλεφωνικό για κάποιους που δεν μπορούν να συνδεθούν με το Zoom. Το τηλεφωνικό νούμερο είναι 646 558 8656. Θα το βάλω και σε slide για να είμαστε σίγουροι. Θα το βάλω και σε slide αυτό το νούμερο, ώστε όσοι θέλουν να επικοινωνήσουν να μπορούν να παίρνουν αυτό το τηλέφωνο τώρα που είμαστε εδώ πέρα και να επικοινωνήσουν μαζί μας. Λοιπόν, επαναλαμβάνω, το νούμερο είναι 646 558 8656 και όταν τηλεφωνήσετε το νούμερο θα πατήσουν τον κωδικό 880 90 56 6670. Θα μου πείτε το πολύ γρήγορα, θα περιμένετε ένα λεπτάκι και όπως είπα θα το δείτε και στις οθόνες σας. Μπορείτε, συγγνώμη για την παρέμβαση, επαναλαμβάνω, συνεχίστε το πρόγραμμά σας. Το νούμερο φαίνεται στο κάτω μέρος της οθόνης, για όσοι βλέπετε αυτό το slide. Στο κάτω μέρος της οθόνης βλέπετε το νούμερο και τον κωδικό.
Λοιπόν, καθώς βλέπουμε τον κωδικό και τον αριθμό που μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας, συγγνώμη, θα βάλω και την κάμερα μου να με βλέπετε, θέλω να υπενθυμίσω σε όλους όσους μας βλέπουν, αλλά και όσους ξέρουν και γνωρίζουν ποντίους και ποντίες και άνθρωποι οι οποίοι είναι φίλοι αγαπημένοι, που απαραίτητα δεν είναι πόντιοι, ότι το Foss Council ξεκίνησε πρόσφατα τις εκδηλώσεις του, με μεγάλη επιτυχία, όπως είπε ο Χαράλαμπος, και ο σκοπός μας είναι να βοηθήσουμε και να επεκτείνουμε την εμβέλεια του Institute of Παναγία Σουμελά. Επιφυλασσόμαστε ότι αυτή είναι μία από από τα πρώτα events τα οποία θα κάνουμε. Θα υπάρξουν και άλλα, με σκοπό την επαγρύπνηση και την ενημέρωση των μελών και των ανθρώπων που ενδιαφέρονται για την ιστορία του πόντου και παράλληλα σίγουρα και του ελληνισμού, γιατί αυτά τα δύο είναι αλληλένδετα. Και ο σκοπός μας είναι να συνεχίσουμε δυναμικά, να κάνουμε events, τα οποία θα είναι ανοιχτά σε όλο τον κόσμο και θα έχουν και θα έχουν και τον σκοπό του fundraising και του outreach για τους σκοπούς του Ιερού Ιδρύματος. Αυτά είχα να πω εγώ. Θα αφήσω τώρα τη σκητάλη σε όποιον άλλον θέλει να μιλήσει. Δεν ξέρω αν έχει πάρει κάποιος τηλέφωνο ή θέλει να μιλήσει. Θα κοιτάξουμε μία τα participants. Δώστε μου λίγο χρόνο. Δεν βλέπω κάποιο άλλο μέλος να έχει μπει ή κάποιο άλλο άτομο να έχει μπει στην κουβέντα. Εάν δεν σας βλέπω, παρακαλώ ανοίχτε το τηλέφωνο σας από το mute και μπορείτε να μιλήσετε. Θα περιμένω 1-2 λεπτά, γιατί ξέρω ότι υπάρχει καθυστέρηση. Έχουμε ένα μήνυμα τηλεφωνικό από την Αναστασία Στεφανίδου, την αδερφή της Ελένης, Μελισσινό, η οποία κρίνω να το διαβάσω, λέει το εξής. Σας παρακολουθώ, συγγνώμη λίγο να το διαβάσω, σας παρακολουθώ, το βλέπετε στην οθόνη, με δάκρυα στα μάτια. Αχ, πολλά έχω να λέω, αλλά δεν μπορώ. Φόρεσε την ποντιακή της φορεσιά, τη βλέπετε εδώ πέρα, φόρεσε την ποντιακή της φορεσιά και, μισό λεπτάκι τώρα το άχασα, και παρόλο που είναι λέει 4 τα ξημερώματα, αισθάνομαι καλύτερα, πόντια, μάνα και καλομάνα. Καλομάνας δεν ξέρεις, τα ποντιακά είναι η γιαγιά. Συγκινητικό μήνυμα, σε ευχαριστούμε Αναστασία. Επίσης, θέλω να πω ότι από τα μηνύματά μας είδαμε την κυρία Γιώτα Αμανατίδου, η οποία θέλει να προσφέρει και αυτή με proposals for fundraising και της συνιστούμε να κάνει log-in και να κάνει, sign up to our Facebook Foss Council page. I'm going to share with you the link for her to join us and join our effort. Thank you so much, Γιώτα Αμανατίδου. Η Γιώτα Αμανατίδου, όσοι δεν γνωρίζετε, είναι δραστήριο μέλος των ποντίων του Τορόντο και προωθεί το ζήτημα της αναγνώρισης γενοκτονίας στο εκεί κογκρέσο, μέσω του Κογκρέσου, του Ελληνικού Κογκρέσου, στην κυβέρνηση του Καναδά. Λοιπόν, διακρίνω μια σιωπή, οπότε δεν ξέρω αν ήδη έχουμε βέβαια συμπληρώσει 2 ώρες. Αν δεν υπάρχει κάποιο σχόλιο, ή αν δεν θέλει κάποιος να προσθέσει κάτι, να προτείνω κάτι εγώ. Μήπως να έβαζες κανένα 2 τραγούδια πάλι από τον Δημήτρη Στεφανίδη και να δίναμε λίγο χρόνο, εάν κάποιος θέλει να μας καλέσει και να περνάει κάρτα. Εδώ να πω βέβαια ότι θα πρέπει να απολογηθούμε, γιατί για κάποια βίντεο, ειδικά όταν πρέπει να τα κάνουμε conversion από ένα σύστημα σε άλλο, δεν δουλέψαν πάρα πολύ καλά. Ευτυχώς τη ταινία της Βασιλικής και η δική της παρουσίαση πέρασε πολύ καλά, αλλά τυχήσαμε με τον Δημήτρη και με την Αυγή. Οπότε αυτό είναι ένα μάθημα που μάθαμε, ώστε την επόμενη φορά να προσέχουμε τα video clips να είναι σε ένα συγκεκριμένο σύστημα για να μην έχουμε αυτό το πρόβλημα. Λοιπόν, βάζω το επόμενο τραγούδι.
Άιτεν σε παραπέτανεν, άιτεν σε παραπέτανεν, ψηλά σα επουρανιά, ουια μαναμάν, ουια μαναμάν. Ψηλά σα επουρανιά, ουια μαναμάν, ουια μαναμάν. Είσεν τσαγγία κόκκινα, είσεν τσαγγία κόκκινα, και το κουδούνατ μαυρόν, ουια μαναμάν, ουια μαναμάν. Και το κουδούνατ μαυρόν, ουια μαναμάν, ουια μαναμάν. Και κράτνε και σακάρτια τουν, και κράτνε και σακάρτια τουν, παλικάρι βρασιονάς, ουια μαναμάν, ουια μαναμάν. Παλικάρι βρασιονάς, ουια μαναμάν, ουια μαναμάν. Άιτεμ για δώσ' μας ο κρατής, άιτεμ για δώσ' μας ο κρατής, για πέι με όθεν κοίτε, ουια μαναμάν, ουια μαναμάν. Για πέι με όθεν κοίτε, ουια μαναμάν, ουια μαναμάν. Ασοκρατώ κι διώσε, ασοκρατώ κι διώσε, άρωθε κι τελεώ, ουια μαναμάν, ουια μαναμάν. Άρωθε κι τελεώ, ουια μαναμάν, ουια μαναμάν. Ακίσο πέραν το ράσι, ακίσο πέραν το ράσι, σο πέρα κατέλατε, ουια μαναμάν, ουια μαναμάν. Σο πέρα κατέλατε, ουια μαναμάν, ουια μαναμάν. Μαύρα πουλία τρογνατών, μαύρα πουλία τρογνατών, και άσπρα τριλισκούν, ουια μαναμάν, ουια μαναμάν. Και άσπρα τριλισκούν, ουια μαναμάν, ουια μαναμάν. Τραντελενάνε σκοτώσαν, τραντελενάνε σκοτώσαν, και κοίτε ματωμένος, ουια μαναμάν, ουια μαναμάν. Και κοίτε ματωμένος, ουια μαναμάν, ουια μαναμάν.
θάλασσα κολεμπέτης, στην θάλασσα κολεμπέτης, Σομαλιά παιχλίβανος σου για μαναμάν, που για μαναμάν. Σομαλιά παιχλίβανος σου για μαναμάν, που για μαναμάν. Son πόλεμο τραντελένας, son πόλεμο τραντελένας, του πόντου παλικαρίνου να ηλιεμέν, δο θα εινούμεν. Του πόντου παλικαρίν το να ηλιεμέν, δο θα εινούμεν. Κι έρχομαι με τεσέναν, θα προσκυνώ την Παναγιά κι έρχομαι με τεσέναν. Κυματωμέν, εγώ ποντίο πουλημέν, μα τον κυματωμέν, συν σου μελά την Παναγιά, θα πάω στεφανωμέν, συν σου μελά την Παναγιά, θα πάω στεφανωμέν.
Παναγία. Εγώ μικρός προσκύνητης πήγα στην Παναγία και σαν 3 χρόνια παν εδεύα άλλο μία και σαν 3 χρόνια παν επήγα άλλον μία. Hi, Eleni. Γεια σου Μαρία. Σ' ακούμε, θα μιλήσεις? No, it was very informative, very nice. We enjoyed it. My children enjoyed it. Good. I hope everybody else did. Yes, we did. Well, I just want to tell you we're still on. You know? Good. Βλέπω τον Ηλία στη γραμμή. Ναι. Για πέρα από το να σε ευχαριστήσουμε για την προσφορά σου, τη μεγάλη σπουδαία προσφορά σου, αλλά θα ήθελα να πάρεις το λόγο, γιατί κάτι σημαντικό πάντα έχεις να πεις. Σωστά. Πώς θα το σταματήσουμε, δεν ξέρω. Δευτέρα, δεν ξέρω αν με ακούτε τώρα. Ναι, ναι. Ελένη, τη Δευτέρα γιορτάζουμε τα 52 χρόνια που παντριάς με τη φιλινάδα σου. Τη Μαρκέλα. Να καλωσορίσετε. Ναι, από μάνα Αμερικανίδα, πατέρα Χιώτη, και όταν η μάνα μου ήθελε να μου μιλήσει μυστικά, να μην τα καταλαβαίνει, γιατί με τη μάνα μου και τον πατέρα μου ποτέ δεν μιλήσαμε άλλα εκτός τα ποντιακά, με μιλούσε στα τουρκικά, γιατί τα ποντιακά τα καταλαβαίνει. Επίσης όλη τα μαγειρεύει τα ποντιακά φαγητά. Αλλά μια και θέλετε να πούμε κάτι, να σας πω και εγώ για τη δικιά μου τη γιαγιά. Η μία είχε γεννηθεί στη Ρωσία. Ο παππούς μου, ο άντρας της, ο Κώστας Νεοφυτίδης, είχε γεννηθεί στην Τραπεζούντα και 8 χρονών πήγε στην Ρωσία. Της μητέρας μου ο πατέρας, η μητέρα μου γεννηθήκαν όλοι στη Σαμσούντα, στο χωριό, κάπου εδώ το είχα γραμμένο, αλλά, και φύγανε το 19 από τη Ρωσία, από την Τουρκία πήγανε στη Ρωσία και το 22 ήρθανε στην Ελλάδα. Ο πατέρας μου ήρθε το 28, αλλά ο παππούς μου έλεγε τις ιστορίες που μεγάλωσα μαζί του. Ο πατέρας του ήταν ο γραμματέας του δεσπότη της Τραπεζούντας, της Σαμσούντας, συγγνώμη, και αυτός και τα παιδιά του, εκτός από 2 που πλησώσανε, όλοι πεθάνανε στα βασανιστήρια των Τούρκων, γιατί πιστεύαν οι Τούρκοι αν ο παππούς μου, του παππού μου ο πατέρας άλλαζε, γινότανε μουσουλμάνος, ότι και το χωριό όλο που μένανε θα γυρνούσανε, και τον βάλανε, το δέσανε πίσω από τ' άλογο, το σέρνανε στο χωριό μέσα, αλλά ευτυχώς κανένας τους δεν άλλαξε την πίστη. Τελικά ήρθε ο παππούς μου και ο αδερφός του που ήταν παπάς και δάσκαλος στην Τουρκία, και ήρθανε στην Ελλάδα το 22 και στο χωριό μου εκτίσανε την Ποντιακή Εκκλησία τον Άγιο Γεώργιο, που είναι μία άλλη ιστορία. Turn your microphone off. We can hear you. Δεν μ' ακούτε? Ακούμε. Okay, γιατί ακούω κάποιο για microphone λέει. Τα γεγονότα ήταν πάρα πολλά που τραβήξανε και περάσανε, και ήρθανε στην Ελλάδα γιατί πιστεύανε στην Ορθοδοξία και στον Ελληνισμό. Χάσανε τις ζωές τους γι' αυτό. Και εμένα ακόμη πολλές φορές άκουσα να μου λένε τουρκόσπορο. Αυτοί οι ανάξιοι της Ελλάδος, οι οποίοι δεν δώσανε τίποτε για την Ορθοδοξία ή για τον Πόντο,
και λέγανε, εγώ έχω φάει ξύλο πάρα πολλές φορές στο σχολείο, γιατί ο δάσκαλος ήταν από την Κρήτη και οι δασκάλες από την Καλαμάτα και από Αθήνα που ήταν η μία, και τρώγαμε ξύλο γιατί μιλάγαμε ποντιακά. Αλλά και τα γόνατα μας βάζανε σε μία κάσα από τις ρέγγες που ήταν αυτοί που θυμάστε οι παλαιοί. Είχαμε το χοντρό αλάτι μέσα και μας βάζαμε τα γόνατα εκεί γονατιστεί μια ώρα τιμωρία γιατί μιλάγαμε ποντιακά. Και πηγαίναμε στο σπίτι και φυσικά τρώγαμε άλλο ένα ξύλο από τη μάνα μας γιατί έλεγε ότι σε ζήλεψαμε. Πάντως περάσανε πολλά και στην Ρωσία και στον Πόντο και στην Ελλάδα με τους Βουλγάρους και με όλα αυτά, αλλά ποτέ δεν βάλανε κάτω το κεφάλι. Πάντα οι περήφανοι δουλεύανε και ο πατέρας μου 55 χρονών ήρθε στην Αμερική με 4 παιδιά για να μας δώσει καλύτερη ζωή. Δεν μέχρι την τελευταία πνοή οι Πόντοι σκέφτονται πάντοτε για τα παιδιά τους, για τα εγγόνια τους και συνεχίζουν. Όπως και ο δικός ο πατέρας Ελένη και όλοι οι άλλοι, ο Βασίλης, ο Βασιλιάδης, όλοι φύγανε και ήρθαν εδώ για καλύτερη ζωή. Αλλά μας δώσανε αυτήν την πίστη για το μιλέτνε μας που δεν πρόκειται να το ξεχάσουμε, δεν πρόκειται να κάνουμε. Και το μόνο που ζήτησε ο πατέρας μου από μένα είπε «Ατό αδά μιλερόντσα». Για όσους δεν καταλαβαίνουν τα ποντιακά, αυτό εδώ μην το λερώσεις. Τίποτα άλλο. Αυτό ζήτησα και εγώ από τα παιδιά μου και όταν δυστυχώς ο γιος μου είχε χωρίσει, πήγε στην Ελλάδα να ζητήσει συγγνώμη στον παππού του γιατί εντρόπιασε τον παππού του γιατί χώρισε από ένα αποτυχημένο γάμο. Αυτό είναι το ποντιακό μέσα, ο σεβασμός, η αγάπη για την πατρίδα, για τους συγγενείς, για όλους μας. Μπορώ να μιλάω ολόκληρη νύχτα, αλλά δεν θα σας κουράσω. Ναι, Ηλία, το ξέρουμε, ναι. Μπορούσα να πω κι εγώ κάτι, Ηλία. Θα σας πω ότι τον Ηλία τον ξέρω από την ημέρα που ήρθα στην Αμερική, το 1964. Πήγα στο σχολείο, το Bryan High School, στο Λύκειο που λένε στην Ελλάδα. Και με βάλανε στο Study Center και δίπλα μου καθόταν τώρα η γυναίκα του Ηλία, η Μαρκέλα, και με μάθαινε αγγλικά. Έτσι άρχισα να μαθαίνω αγγλικά από την γυναίκα του Ηλία. Τόσα χρόνια τους γνωρίζω. Πολύ καλοί άνθρωποι. Ήθελα να πω και εγώ για το σόι μου λιγάκι. Δεν θα μιλούσα, αλλά τέλος πάντων. Η μητέρα μου δεν είναι πόντια, αλλά μιλούσε απτέστως ποντιακά και τουρκικά, γιατί μεγάλωσε στο χωριό του πατέρα μου που μιλούσαν τουρκικά και ποντιακά. Και έμαθε και τις δύο γλώσσες. Του πατέρα μου το σόι ήταν από την Πάφρα, φύγανε όμως και πήγαν στη Ρωσία. Ο παππούς του πατέρα μου πήγε στη Ρωσία, κάνανε στις αρχές τα μέσα του 1890. Εκεί ο προπάπους μου έκανε 4 αγόρια, παντρευτήκαν εκεί, κάνανε και αυτοί παιδιά. Και ο πατέρας μου γεννήθηκε στη Ρωσία. Το 1925 ο προπάπος μου με τα 2 αγόρια του πήγε στην Ελλάδα και πήγε στο Τουρκοχώρ, το λέγαν τότε, στο Μιλοπόταμο Δράμας. Και είπανε στα άλλα τα 2 παιδιά τους που είχαν μείνει στη Ρωσία ότι είναι εντάξει, μπορείτε να έρθετε στην Ελλάδα. Γιατί τα 2 μείνανε εκεί να δουν αν είναι καλά θα έρθουν, αλλιώς θα γυρίσουν και αυτοί στη Ρωσία. Και το 1929 ο πατέρας μου με το δικό του πατέρα και τον άλλο θείο του ήρθαν και αυτοί στην Ελλάδα, στο Τουρκοχώρ. Όπως είπε και ο Ηλίας, πέρασαν πολλά. Δεν έμαθα ποντιακά, γιατί δεν μιλούσαν ποντιακά μπροστά σε εμάς. Έπρεπε να μάθουμε ελληνικά. Και το 1964 ήρθαμε στην Αμερική και έτσι γνώρισα και τον Ηλία και... Ένα άλλο να σας πω ότι εμείς ήρθαμε το 1962, μας έφερε ο Ρώσος ο παπάς που είχε την εκκλησία κάτω και αυτός είχε φέρει 2.000 άτομα από Ευρώπη να βοηθήσει, από Ελλάδα, από Τουρκία, από Ιταλία, από διάφορα μέρη, μας έφερε όλους τους άντρωσοπρόσφυγες. Και βγήκε ένας Πειραιώτης, ο οποίος ήταν δημόσιος υπάλληλος στον Πειραιά
και δεν του άρεσε αυτά που βρήκε εδώ όπως ήτανε και πήγε και έκανε μήνυση τον παπά να τον αποζημιώσει που έχασε τη δουλειά του και διάφορα άλλα, διότι δεν τα βρήκε εδώ όπως τα περίμενε, λέει, και σταματήσανε τον παπά να υπογράφει μέχρι που να βγει απόφαση τι έγινε και είχε βάλει εμένα για να υπογράφω για αυτόν. 14 χρονών υπόγραφα με το Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών να έρθουν οικογένειες εδώ και έκανα 4 χρόνια με το Παγκόσμιο Συμβούλιο Εκκλησιών και τα υπόλοιπα τα ξέρετε όλα, ας πούμε, αλλά η αχαριστία των ανθρώπων δεν τελειώνει ποτέ. Αλλά το ποντιακό στοιχείο πάντοτε θα υπερβαίνει τα πάντα. Και εγώ βρήκα ένα έγγραφο από αυτό που είπε η Ηλία τώρα, στο πατέρα μου τα χαρτιά μέσα, και έγραφε ότι αυτός ο οργανισμός μας έφερε εδώ, εμάς φυσικά μας φέραν, είμαστε 5 άτομα, οι γονείς μου και 3 αδέρφια, οι 3 κόρες, και ήρθαμε με πλοίο. Πολύ δύσκολο ταξίδι, αλλά βρήκα το έγγραφο αυτό που έγραφε ότι πλήρωσε αυτός ο οργανισμός $485 για να έρθουμε και οι 5 στην Αμερική με το βαπόρι που λέγαμε τότε. Ναι. Και εγώ ήρθα με το Βουλκάνια 6 Δεκεμβρίου και στις 12 ήρθε εξαδέρφη σου η Σόφη και ήταν αδύνατη, είχε γίνει κόκαλο και πετσί γιατί ήταν τόσο άγριο το ταξίδι που ήρθε αυτή εγώ με το Σαντούρνι, εγώ ήρθα με το Βουλκάνια. 14 μέρες έτρωγα μακαρόνια γιατί έφυγα από το χωριό και δεν ήξερα ότι τα μακαρόνια ήταν το ρεκτικό των Ιταλών και γέμισα με τα μακαρόνια και έφευγα. Αλλά όταν ήρθε η Σοφία με τους παλτάδες τα ξινάρε που λέμε ποντιακά, σπάζανε τον πάγο να ανοίξουν τις πόρτες στο καράβι για να βγει ο κόσμος. Τέτοιες ταλαιπωρίες τα αυτά. Αλλά δόξα τω Θεώ, το αίμα μας και η δύναμη που πήραμε από τους προγόνους δεν μας άφησε να σταματήσουμε και στα 72 χρονών ακόμα πολεμάω με την ελληνική κοινότητα. Δυστυχώς δεν έχουμε μεγάλο ποντιακό στοιχείο εδώ, αλλά έχουμε ποντιακό χορευτικό στην εκκλησία μας και η δασκάλα είναι πόντια αλλά ελληνικά δεν ξέρει και μαθαίνει τα παιδιά ποντιακά και χορεύουν πάρα πολύ ωραία. Ναι, ένα άλλο που να πω πριν κλείσω, ότι όσοι θέλουν να δουν το βίντεο θα είναι πάντοτε πάνω, απλώς θα βάλουν Macedonian mtvofusa.com mtvofusa.com. Αυτό το αγόρασα χθες για να μπορούμε να το χρησιμοποιούμε για την Παναγία Σοπημελά, να είναι πιο εύκολο, γιατί ο Γιάννης είπε πολύ μακρύ ήταν το όνομα. Και έτσι το έχω αγοράσει το site και όποιος βάλει mtvofusa.com θα δει και αυτό το βίντεο και το προηγούμενο. Θα είναι πάνω εκεί, δεν θα τα βγάλω ποτέ. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ όλους σας για όλο τον κόπο που κάνετε για το μιλέτνεμο. Ευχαριστούμε και εμείς, Ηλία. Είσαι πάντα κοντά μας. Πάντα μας βοηθάτε. Η ταινία της Βασιλικής της Αναξίδου που παρακολουθήσαμε μπορεί να προβάλλεται μόνο για μη κερδοσκοπικούς σκοπούς. Απαγορεύεται δηλαδή κάποιος να την προβάλλει την ταινία αυτή με κάποιο εισιτήριο ή να έχει κάποιο οικονομικό όφελος. Αυτό έτσι για ενημέρωση για να αποφυγεί τυχόν παρεξηγήσεων. Οπότε, ώστε να δουν ταινία, είτε μέσω του Μακεδονία TV που ανέφερε ο φίλος μας ο Ηλίας, ή μέσα από το Facebook μπορεί να την παρακολουθούν, το YouTube, αλλά όχι να μην την προβάλλει κανένας για κερδοσκοπικούς σκοπούς. Θέλω να πω εγώ κάτι, αν μου επιτρέπετε. Ακούω από άλλους, έχω ακούσει από πολλούς, ότι φοβόντουσαν να μιλήσουν ποντιακά και δεν επιτρεπότανε. Εγώ είμαι νεότερη γενιά. Σε εμάς στο σπίτι μιλούσαν ποντιακά και στα χωριά που πηγαίναμε μιλούσαν ποντιακά ή τουρκικά. Εγώ δεν τα έμαθα ποτέ γιατί δεν το θεωρούσα απαραίτητο. Και ήμασταν πολλοί, είναι πολλοί στη δικιά μου τη γενιά και σε νεότερες γενιές που πραγματικά ενώ ακούγαμε αυτή τη γλώσσα δεν μπήκαμε στη διαδικασία να τη μάθουμε. Και δεν περνούσε από το μυαλό μας. Τώρα βλέπω εσένα, Ιωάννα, και εσύ μας έλεγες ότι είχατε το ίδιο θέμα, έτσι δεν είναι? Okay. Όταν τα αδέρφια μου πηγαίναν στο σχολείο, οι δάσκαλοι λέγανε στους γονείς μας, σας παρακαλούμε, μην μιλάτε ποντιακά στο σπίτι γιατί τα παιδιά δυσκολεύονται να αποδώσουν στο σχολείο. Τους μαλώνανε και μπορώ να σου πω ότι τους χτυπούσανε και με τη βέργα τα παιδιά που μιλούσαν ποντιακά στο σχολείο.
Εγώ ήμουνα πολύ αργότερα και πλέον αρχίσαμε και μιλούσαμε όλη τη δημοτική. Δεν μιλούσαμε ποντιακά τόσο πολύ, αλλά τα μεγαλύτερα αδέρφια μου υπέφεραν από αυτό το πράγμα. Δημιούργησε και πρόβλημα επίσης όταν πηγαίνω στο γυμνάσιο, γιατί στο γυμνάσιο μιλούσαν καθαρεύουσα και στο δημοτικό είχαν μπερδεμένα ποντιακά με δημοτικά και είχαν πρόβλημα να προχωρήσουν και στη σταδιοδρομία τους. Αυτό δεν μας πέρασε ποτέ από το μυαλό. Ναι. Εμείς απαξιούσαμε. Δεν δίναμε σημασία. Αλλά μιλούσαν ελεύθερα. Σου λέω, εγώ άκουγα ποντιακά. Στη Δράμα τουλάχιστον, δεν ξέρω για αλλού. Δεν λέω ότι ερχόταν ο χωροφύλακας να μας δημιουργήσει πρόβλημα, να μας πάρει στη φυλακή που λέει ο λόγος, αλλά μας λέγαν διαρκώς, σας παρακαλούμε, μην μιλάτε ποντιακά στα παιδιά σας, γιατί δεν μπορούν να αποδώσουν στο σχολείο. Υπήρχε πρόβλημα γλωσσικό, το οποίο φυσικά το γλωσσικό δημιούργησε και ταξικό πρόβλημα στη συνέχεια, το οποίο είχε επιπτώσεις. Στην επαρχία ήταν μεγάλο πρόβλημα το ταξικό. Τα παιδιά στο γυμνάσιο τα περισσότερα είχαν πρόβλημα. Γιατί οι γονείς μιλούσαν ποντιακά και τα παιδιά δεν ξέραν τίποτα άλλο. Και μετά ήρθαν οι δασκάλοι, όπως είπε ο Ηλίας ο Νεοφυτίδης, ο δάσκαλος από την Κρήτη και εμείς δασκάλους από εκεί κάτω είχαμε. Και είχαν τη βέργα και... Εντάξει, εγώ προσωπικά την έχω γλιτώσει, γιατί είμαι πολύ αργότερα γεννημένη, αλλά τα αδέρφια μου που γεννηθήκανε το 30 και το 40 είχαν πρόβλημα. Λοιπόν, και επειδή την Κυριακή είναι η γιορτή του πατέρα, μην το ξεχνάμε και αυτό, να αφιερώσουμε και τις ευχές μας, να απευθύνουμε και τις ευχές μας στους πατέρες, σε όλη την Ιφίλιο, να είναι καλά, γιατί μαζί με τις μητέρες αποτελούν αυτό το δίδυμο που αναπαραγάγουν, που μας διαπαιδαγωγούν, πώς μεγαλώνουν, πώς μεγαλώσανε και μας δώσαν όλες τις ευκαιρίες της ζωής μας. Οπότε χρόνια πολλά και στους πατέρες. Και την επόμενη Κυριακή εύχομαι να κάνουμε και μια εκπομπή κάποια στιγμή για τους πατέρες. Και αν δεν υπάρχουν άλλα σχόλια, που βλέπω ότι δεν υπάρχουν άλλα σχόλια και έχουμε συμπληρώσει ήδη 2 ώρες και 20 λεπτά, νομίζω ότι κάπου εδώ πέρα, αν δεν υπάρχει καμία αντίρρηση εννοείται, να κλείσουμε την εκπομπή, αφού ευχαριστήσουμε όλους τα μέσα μαζικής επικοινωνίας, όπως τα αναφέρθηκαν λεπτομερώς, φορείς, άτομα, και βέβαια προσωπικά πρέπει να ευχαριστήσω ιδιαιτέρως τις κυρίες του Φως. Το Φως δεν είναι, επαναλαμβάνω, γυναικείος οργανισμός, δεν είναι γυναικείο τμήμα. Απλά αυτή τη στιγμή πλαισιώνται κυρίως από γυναίκες. Ευελπιστούμε να πλαισιωθεί και από νεότερα άτομα, από νεολαία, ώστε να αποτελεί αυτόν τον κορμό των γυναικών και των νέων στο Ιερόδρομο Παναγίας Σουμελά, κάτι που εξαιρετικά μας λείπει. Με αυτές τα λόγια, από τη μεριά τη δική μου, θέλω να σας ευχαριστήσω όλους, θέλω να σας καληνυχτήσω όλους και οι δύο κυρίες, Ελένη Χατζή και η Μάγδα, που έχουν την ευθύνη του προγράμματος, αν δεν υπάρχει κάποια άλλη αντίρρηση, παραλαμβάνω, να μου δώσουν το πράσινο φως να κλείσω αυτή την εκδήλωση. Μπάμπη, μπορώ να πω 2 λόγια πριν κλείσεις? Βεβαίως, βεβαίως. Ο Μητροπολίτης που έχουμε εδώ είναι ο Ισαΐας, και ο οποίος τον βρήκα από όλα τα χρόνια που είμαι με την Εκκλησία ότι είναι ο πιο σωστός, ο πιο καλύτερος από όλους τους, διότι αναγνωρίζει και στις ομιλίες του πάντοτε λέει: ελάτε στην Εκκλησία για το πιστεύω σας, για το Θεό, για τον Χριστό. Μην κοιτάτε να πάτε, λέει, γιατί ψάλει καλά ο παπάς, γιατί ψάλει καλά ο ψάλτης, γιατί αυτή. Γιατί, λέει, πρώτη, πιο αμαρτωλοί από όλους είμαστε εμείς οι δεσποτάδες, μετά οι παπάδες και μετά εσείς. Αυτό θέλω να τονίσω για όλους που πάντοτε βάζομαι σαν ποντιακό εγωιστικό. Δεν πάω εκεί γιατί είναι ο Ηλίας, δεν πάω εκεί γιατί είναι ο Μπάπης, δεν πάω. Αυτό το έργο που γίνεται όλα αυτά τα χρόνια γίνεται για το ποντιακό ελληνισμό. Και κανένας άλλος δεν θα μπορούσε να αφιερώσει τη ζωή του όσο εσύ, Μπάπη. Δεν μιλάω για τους παλαιότερους, γιατί εμείς οι παλαιότεροι είμαστε κάπως διαφορετικό. Αλλά το να βρει κάποιος ένα νέο σαν και σένα να αφιερώσει τη ζωή του, να τρέχει νύχτα μέρα εκεί που ξέρω πόσο τρέχεις, θα πρέπει ο κόσμος να σκέφτεται ότι αυτό δεν το κάνεις για περιουσία δικιά σου, για τα παιδιά σου, για τα εγγόνια σου, το κάνεις για το πιστεύω που έχεις και το χρέος που αισθάνεσαι για τον ποντιακό ελληνισμό και την ποντιακή κουλτούρα. Από εμένα ευχαριστώ πάρα πολύ. Ξέρεις, είμαι στο πλάι σου όλα τα χρόνια και θα είμαι πάντοτε στο πλάι σου, γιατί ξέρω ότι
το κάνεις για να τιμήσεις τον ελληνισμό που χάθηκε τόσα χρόνια, 350.000 και που σκοτωθήκανε. Γι' αυτό είναι υποχρέωση ολονών, των πάντων ποντίων, αν αισθάνονται πόντιοι, να πρέπει να βοηθήσουν αυτό το έργο. Ευχαριστώ πολύ και από μένα σας παραδίνω το μικρόφωνο. Απλά σε αυτό που είπες, να προσθέσω ότι σίγουρα το κάνω για τα παιδιά μου. Οπότε ξέρετε, δεν έχω καν παιδιά, οπότε σίγουρα το κάνω για τα παιδιά μου. Αλλά ως πολιτικός μηχανικός στο επάγγελμα, πρέπει αυτό που λέω να το κοστολογώ και να το υλοποιώ. Αν δεν το κοστολογώ, αν δεν μπορώ να το υλοποιήσω, δεν θα είμαι πολιτικός μηχανικός, θα ήμουν απλός πολιτικός. Να πούμε και τη φεδρή πλευρά της ιστορίας. Οπότε με αυτή την έννοια, θέλω πραγματικά αυτό το έργο να ευδοκιμήσει, θέλω πραγματικά αυτά τα έργα που δείξαμε να υλοποιηθούν, θέλω πραγματικά ο Πόντος να ξαναζήσει εδώ στην Αμερική με τη μεγαλοπρέπεια που του πρέπει, όχι τόσο φτωχικά ταπεινά που λειτουργούν αυτή τη στιγμή, να έχουμε τα οικίσματα, να έχουμε τους χώρους, να έχουμε την νεολαία, να έχουμε τις κυρίες, τους κυρίους κτλ., τους μεγαλύτερους ηλικία, ώστε αυτό να αποτελέσει πραγματικά ένα παράδειγμα για κάτι που θα νιώθουμε όλοι περήφανοι και το κυριότερο, να αποδείξουμε σε αυτούς που κάποτε θέλουν να μας ξεριζώσουν ότι εμείς δεν ξεριζωνόμαστε. Σπόροι είμαστε, θα φυτρώσουν παντού, θα εφοδιάσουμε και αυτό που είπα στην αρχή, όλος ο κόσμος θα ευωδιάσει από αυτό το σπάνιο άρωμα του πόντου. Αυτό είναι το όραμά μου, αυτό είναι το όνειρό μου, αυτό είναι το σκεπτικό μου, γι' αυτό εργάζομαι εδώ πέρα. Και υπάρχουν άνθρωποι σαν και εσένα καλή ώρα, όπως και πολλοί άλλοι, να είναι καλά όλοι τους, που βοηθούν σε αυτό το έργο και είμαι σίγουρος ότι σε λίγα χρόνια θα παρουσιάσουμε κάτι πιο ουσιαστικό, κάτι πιο ωραίο, κάτι πιο ελληνικό, κάτι πιο ποντιακό. Τελειώνω εδώ, δεν ξαναμιλάω, σας ευχαριστώ όλους από την καρδιά μου. Σας ευχαριστώ. Εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω όλους. Τα είπε πολύ ωραία ο Ηλίας, πάντοτε τα λέει πολύ ωραία. Πάπη, έχεις δώσει τη ζωή σου όπως και ο πατέρας σου για αυτό το έργο και εύχομαι εμείς το φως, κυρίες, να συνεχίσουμε και να κάνουμε αυτό το όνειρο να γίνει πραγματικότητα. Να δουλέψουμε όλες μαζί και να το κάνουμε πραγματικότητα. Και νομίζω ότι μπορούμε να το κάνουμε. Βλέπω πολύ δυναμικές κυρίες εδώ και κυρίους. Αυτά. Καληνύχτα σας και θα τα πούμε ξανά. Σύντομα. Γεια σας. Καληνύχτα. Γεια σας. Γεια σου, Αυγή.